και φίλοι, καλησπέρα. Για ακόμα μία Δευτέρα λοιπόν εδώ μαζί σας και κάπως έτσι φτάσαμε στο Φεβρουάριο. Σήμερα θα συζητήσουμε ένα επίκαιρο παραποτέ θέμα, το οποίο δεν είναι άλλο από το θέμα των ακινήτων ή όπως αλλιώς θα λέγαμε του real estate, το οποίο έχει πάρα πολλά πρόσωπα και θα προσπαθήσουμε να τα αναλύσουμε όλα, καθώς μπορεί να μιλάμε για την οικογενειακή κατοικία, για έναν επαγγελματικό χώρο, αλλά και μία επένδυση. Γι' αυτό δεν θα μπορούσαμε να έχουμε κάποιον άλλον εδώ από τον Μάκη Στούμπανο. Μάκη, καλησπέρα. Σε καλωσορίζω στο στούντιο της Real People. Καλησπέρα, Τζορτζίνα. Χαρά μου μεγάλη που βρίσκομαι εδώ. Σε ευχαριστώ για την πρόσκληση και συγχαρητήρια για αυτή την όμορφη εκπομπή και εύχομαι τα καλύτερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εμείς χαιρόμαστε που σε έχουμε εδώ μαζί μας, γιατί πλέον στις μέρες μας έχει γίνει λίγο δύσκολο θέμα το θέμα ειδικά της κατοικίας αλλά και του επαγγελματικού χώρου, και έτσι ίσως κάποιοι και εγώ φυσικά μαζί να το έχουμε λίγο μπερδεμένο στο κεφάλι μας και το γενικό πρόβλημα στη χώρα, αλλά και ειδικότερα εδώ στην πόλη μας, στην Αμαλιάδα. Σωστά. Γιατί πολλές φορές ακούμε ανθρώπους να μας λένε «Αχ, δεν μπορώ να βρω σπίτι, δεν μπορώ να αγοράσω σπίτι», γιατί είναι και η αγορά μέσα στην καθημερινότητά μας. Αν κάποιος έχει οικονομίες, κοιτάζει να πάρει ένα σπίτι που λέμε να έχουμε ένα κεραμίδι πάνω από το κεφάλι μας. Έτσι ακριβώς. Αλλά φυσικά και ως επαγγελματικούς χώρους, γιατί εντάξει, το επαγγελματικός χώρος πάντα χρειάζεται, δεν είναι κάτι που δεν πεθαίνει ποτέ. Σωστά. Οπότε έτσι αποφασίσαμε να μας τα πεις αυτά λίγο, να τα ξεκαθαρίσουμε. Βεβαίως. Αλλά να τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Καταρχάς, πόσα χρόνια ασχολείσαι με το θέμα του real estate? Ασχολούμαι περίπου 17 χρόνια, δηλαδή συγκεκριμένα το 2007. Είναι μια επιχείρηση το γραφείο μας περίπου στα 35 χρόνια, τώρα το 2025, κλείνουμε τα 35 χρόνια. Είχε ξεκινήσει ο Νίκος ο Στούμπανος, ο πατέρας μου λοιπόν, την επιχείρηση αυτή και συνεχίζω λοιπόν εγώ αυτό το δύσκολο έργο. Είναι μια δύσκολη δουλειά, απαιτητική δουλειά, απαιτεί σοβαρότητα, εχεμήθεια και βέβαια πρέπει να δείχνουμε τον καλύτερο εαυτό μας. Δίνουμε εξετάσεις καθημερινά όπως το λέω και πιστεύω ότι κάνουμε το καλύτερο για τους ανθρώπους της πόλης μας, για τους πολίτες μας, γενικά για τους πελάτες μας, να βρουν σπίτι, να βρουν αυτό το κεραμίδι που είπες προλίγου, ναι. Να στεγάσουν λοιπόν την οικογένειά τους ή ένα ζευγάρι λοιπόν, κάποιος που είναι και μόνος του, και φυσικά επαγγελματική στέγη για τους επαγγελματίες της πόλης μας και προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο. Μπράβο, και είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί όπως είπες, ο εκάστοτε πελάτης, άνθρωπος, αλλά σε εσάς πελάτης, όταν έχει και τις οικονομίες μιας ζωής τα λέγαμε και θέλει πια να αγοράσει ένα σπίτι, πρέπει να απευθυνθεί κάπου που θα νιώθει αν μη τι άλλο ασφάλεια. Ακριβώς. Ότι η επιλογή του είναι η καλύτερη δυνατή. Εδώ να πούμε λοιπόν ότι η αγορά κατοικίας και γενικά η επένδυση σε ακίνητα είναι μια σοβαρή υπόθεση. Άρα προτείνουμε να απευθύνονται σε επαγγελματίες. Σίγουρα δεν μπορεί κάποιος να αγοράσει σπίτι αν δεν απευθυνθεί στον επαγγελματία. Μπορεί δηλαδή και σε έναν ιδιώτη να απευθυνθεί, μπορεί να δει αγγελίες ιδιωτών και να επιλέξει κάποιο ακίνητο από εκεί. Σίγουρα μπορεί να γίνει και αυτό, όμως προτείνουμε να απευθύνονται στους επαγγελματίες γιατί είναι ειδικοί. Και μιλάω για νόμιμους μεσίτες, για γνωστά μεσιτικά γραφεία, ναι, που μπορεί να απευθυνθεί εκεί. Ο κόσμος πλέον ξέρει, εκπαιδεύεται, μπορεί να βρει πληροφορίες μέσα από το διαδίκτυο, να δει λοιπόν πώς λειτουργεί ένα μεσιτικό γραφείο, πώς μπορεί να αξιολογήσει ποιος είναι καλός, ποιος είναι καλύτερος ως προς τις παροχές υπηρεσιών. Ναι, ναι, σαφώς. Αλλά κοίταξε, είναι και κάτι το οποίο ο άλλος μπορεί να μάθει γιατί την πάτησε και έμαθε. Σωστά, γιατί σωστά, όλα υπάρχουν. Σωστά, ναι, μπορεί εγώ να εμπιστευτώ έναν γνωστό μου που κάτι μου είπε ότι έχει ακούσει, είδε μία αγγελία ή έχει ένα γνωστό. Τέλος πάντων, πράγματα που βλέπουμε στην καθημερινότητά μας. Αλλά θα τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Ναι. Για να τα βάλουμε και σε μία σειρά, για να μην μπερδεύονται και οι θεατές μας, γιατί τους αγαπάμε πάρα πολύ που μας στηρίζουν και έχουν αγκαλιάσει έτσι την εκπομπή, γιατί είμαστε μία μικρή πόλη και τους ευχαριστούμε πολύ. Οπότε,
Ξεκίνησες λοιπόν εσύ να ασχολείσαι με την επιχείρηση του πατέρα σου που την είχε πολλά τα χρόνια εντωμεταξύ. Μπράβο σας, γιατί πρέπει να λέμε και ένα μπράβο στις επιχειρήσεις που παρόλες τις δυσκολίες των χρόνων έχουν αντέξει. Ακριβώς. Έχουν αντέξει και έχουν αντέξει σαφώς με τη στήριξη του κόσμου, αλλά και με προσωπικό κόπο και μόχθο, έτσι. Γιατί Ακριβώς, εντάξει, η επαρχία είναι επαρχία, το λέω πάντα. Οπότε ξεκινάμε, εσύ ξεκίνησες λοιπόν αυτό. Θα σε ξεκινήσω από το πιο γενικό, γιατί ακούω από πάρα πολλούς συνομιλικούς μας ότι υπάρχει ένα γενικότερο πρόβλημα, σαφώς και στις ειδήσεις, στην τηλεόραση, στα site, παντού. Υπάρχει αυτή τη στιγμή μια ακρίβεια στα ενοίκια. Θα ξεκινήσω από εκεί για να ξεκινήσουμε κάπου. Το οποίο το ακούμε δυστυχώς σε όλη τη χώρα με εξωφρενικά πικ του θέματος σε Αθήνα κυρίως, Θεσσαλονίκη και σε μεγάλα, έτσι, πιο μεγάλα αστικά κέντρα. Γιατί, τι συμβαίνει, τι έχει γίνει? Ακριβώς. Εδώ λοιπόν τώρα ισχύει ο αιώνιος νόμος της προσφοράς και της ζήτησης, ο οποίος νόμος ισχύει και για τα αγαθά και για τις υπηρεσίες. Ναι. Όταν μιλάμε λοιπόν για ενοίκια ή εμπορικές αξίες ακινήτων, οι τιμές διαμορφώνονται ανάλογα με τη ζήτηση και ανάλογα με την προσφορά. Να φέρουμε παράδειγμα, να καταλάβουν και οι θεατές μας τι εννοούμε. Όταν υπάρχει αυξημένη ζήτηση για κατοικίες, παραδείγματος χάρη, για διαμερίσματα ή μονοκατοικίες, Ναι. υπάρχει αυξημένη ζήτηση και δεν έχουμε προσφορά ακινήτων, τι συμβαίνει? Αυτομάτως ανεβαίνουν τα ενοίκια. Ναι. Οι εμπορικές αξίες. Έχουμε ζήτηση, παραδείγματος χάρη, για διαμερίσματα κυρίως με 2 υπνοδωμάτια, τα τριάρια που λέμε οι Έλληνες. Άρα λοιπόν, όταν δεν έχουμε μεγάλη προσφορά ακινήτων και έχουμε μεγάλη ζήτηση, όπως και στην πόλη μας έχουμε πολύ αυξημένη ζήτηση για τέτοιου είδους διαμερίσματα, όταν δεν βρίσκουμε, ανεβαίνουν τιμές. Αυτό ισχύει. Ο κόσμος δεν μπορεί να το καταλάβει αυτό και λέει, μα γιατί σε όλη την πόλη δεν μπορούμε να βρούμε διαμέρισμα, να νοικιάσουμε? Γι' αυτό το λόγο. Ναι, και τι είναι η φούσκα των ακινήτων που ακούμε πολλές φορές? Η φούσκα των ακινήτων έχει να κάνει περισσότερο με τις πωλήσεις των ακινήτων. Όπως αυτό το έλεγα από παλιά, δηλαδή εδώ πρέπει να αναλύσουμε τις περιόδους. Πριν από το 2008, από το έτος 2008, που δεν υπήρχε η κρίση, Ναι. η μεγάλη οικονομική κρίση που ξεκίνησε από την Αμερική το 2008 και σαν ντόμινο λοιπόν παρέσυρε λοιπόν και άλλες χώρες, έτσι και τη χώρα μας δυστυχώς, και υπήρχε μεγάλη οικονομική ύφεση. Ναι. Πριν το 2008 λοιπόν υπήρχε μία έξαρση στις τιμές, στις εμπορικές αξίες των ακινήτων πολύ μεγάλες, το οποίο το χαρακτήρισαμε φούσκα. Γιατί αν υποθέσουμε ότι ένα ακίνητο είχε μια εμπορική αξία, ένα παράδειγμα λέμε, 100.000 ευρώ, Ναι. εκείνη την περίοδο είχε τη διπλάσια ή την τριπλάσια τιμή. Φαντάσου λοιπόν ένα ακίνητο 100.000 ευρώ να πωλείται 200.000 ευρώ, 300.000 ευρώ, 250.000 ευρώ. Ναι. Άρα το διπλάσιο ή το τριπλάσιο από την αξία του. Αυτό είναι μία φούσκα, γιατί στην ουσία η πραγματική του τιμή ήταν άλλη Ναι. και πωλούταν σε άλλη τιμή. Άρα αυτό είναι μία φούσκα. Αυτό χαρακτηρίζουν με τη λέξη φούσκα. Έτσι. Τώρα αυτό δεν μπορώ να πω τι συμβαίνει τώρα. Υπάρχει μία σταθερότητα τουλάχιστον για την πόλη μας στις εμπορικές αξίες όσο αφορά την πώληση ακινήτων. Τώρα στα ενοίκια εξήγησα ότι όταν υπάρχει μικρή προσφορά ακινήτων και μεγάλη ζήτηση, αυτομάτως ανεβαίνουν τα ενοίκια. Εδώ τώρα να πούμε κάτι, να σημειώσουμε Ναι, κάτι. ναι. Εγώ σαν μεσίτης, και φυσικά θα πρέπει ο κάθε μεσίτης να το κάνει αυτό και οι υπόλοιποι συνάδελφοι να προσπαθούν να φέρουν σε μια λογική τις τιμές και για τις εμπορικές αξίες και στα ενοίκια. Λογική εννοείς δεδομένου ότι ο μεσίτης ουσιαστικά μιλάει με τον ιδιοκτήτη. Φυσικά. Θα λέγαμε δηλαδή σε ελεύθερη μετάφραση να φέρει τον ιδιοκτήτη στα λογικά του, ας πούμε, να μην ζητήσει κάτι εξωφρενικό. Κατά κάποιο τρόπο αυτό γίνεται μια συζήτηση. Βεβαίως εδώ να πούμε ότι ο κάθε ιδιοκτήτης εννοείται ότι έχει δικαίωμα να ορίζει την περιουσία του, να το πούμε έτσι, να είναι ο ίδιος αυτός που θα καθορίζει την τιμή και λέει παραδείγματος χάρη, το σπίτι αυτό είναι δικό μου, από τους κόπους μια ζωής κατάφερα να το φτιάξω, άρα λοιπόν εγώ ζητάω αυτό το ενοίκιο. Εδώ έρχονται οι επαγγελματίες και λένε, έχεις δίκιο, έχεις το δικαίωμα να ορίσεις την τιμή, αλλά όταν απευθύνεσαι σε επαγγελματία πρέπει να σε βάλει λίγο σε
ένα πλαίσιο. Σε ένα λογικό πλαίσιο. Σε ένα λογικό πλαίσιο, ούτως ώστε να μην ζητάει υψηλό ενίκιο και να μην είναι εφικτό για την εποχή, αλλά και πάλι να μην ζητάει πάρα πολύ χαμηλό και να μην τον συμφέρει. Ναι. Γιατί υπάρχουν πολλά πράγματα. Υπάρχουν η φορολογία, παραδείγματος χάρη. Το νούμερο 1 που ενδιαφέρεται ένας ιδιοκτήτης να μάθει είναι: ωραία, θα τον νοικιάσουμε αυτή την τιμή. Ποια θα είναι η φορολογία? Ναι, και δυστυχώς σαφώς. Και στην Ελλάδα μας είναι μεγάλη. Πολύ αυξημένη η φορολογία στα ελληνικά είναι πλαίσια. αυξημένη και συνεχώς, δηλαδή οι φορολογικοί συντελεστές έχουν την τάση να ανεβαίνουν. Έτσι. Όπως όλα στην Ελλάδα. Όπως και όλα τα αγαθά. Ναι, σαφώς. Δεν ξέρω. Εμένα παρόλα αυτά, επειδή έχω νοικιάσει άλλοτε σπίτι στην Αθήνα. Σίγουρα. Νομίζω ότι ήταν λίγο, όπως το λες εσύ, πιο λογικές οι τιμές. Σαφώς έπαιζε τότε ρόλο, θυμάμαι, αν ήσουν κοντά στο μετρό. Ναι, βασικό για την Αθήνα. Βασικό για την Αθήνα και πόσο κοντά. Τις μεγάλες πόλεις. Ναι. Στο μετρό ήσουνα. Αλλά τώρα νομίζω ότι έτσι έχω την αίσθηση πιο πολύ εκεί. Και εδώ βέβαια, αλλά θα περάσουμε στην Αμαλιάδα πιο συγκεκριμένα μετά. Ότι έχουν ξεφύγει τα πράγματα. Δηλαδή έχω φίλους τώρα επάνω που ψάχνουν σπίτι. Και είναι η καταδίκη τους κάθε φορά που πρέπει να ψάξουν σπίτι. Τώρα δηλαδή συγκεκριμένα μου λέει μία φίλη μου: μα έχει αυτά τα προβλήματα και έχω σκάσει γιατί δίνω 600 ευρώ το μήνα σε σπίτι το οποίο δεν είναι καινούριο, αλλά ήταν πώς το λένε, Παλιό οίκημα, αλλά είχε γίνει μέσα ανακαίνιση. Αυτό δεν ξέχασα τη λέξη. Ναι. Είναι ανακαινισμένο λοιπόν, αλλά ξεκίνησε να μου βγάζει λίγη υγρασία στον τοίχο, λίγο πρόβλημα με το air condition και παρόλα αυτά μου λέει: εγώ το ενίκιο, αυτό το ενίκιο, που είναι ουσιαστικά ένας μισθός παρακάτι για τα ελληνικά δεδομένα. Λίγο πιο κάτω από το βασικό μισθό της Ελλάδας. Ναι. Το βάζω, μου λέει, κάθε πρώτη του μήνα. Και πράγματι για ένα τριάρι νοικιάζει και η συγκεκριμένη φίλη. Είναι ευκαταφρόνητο το ποσό έτσι των 600 ευρώ, που κάποιος ειδικά στα πλαίσια της πρωτεύουσας θα μπορούσε να αναρωτηθεί ότι μα είναι πράγματι ένας μισθός. Έτσι είναι. Τώρα η Αθήνα θεωρώ έχει ξεφύγει λίγο, γι' αυτό μένω σε αυτό. Έχει ξεφύγει όχι λίγο κατά τη γνώμη μου, αλλά πάρα πολύ. Αυτό συμβαίνει γιατί πάντα, είπαμε, ισχύει ο αιώνιος νόμος της προσφοράς και της ζήτησης. Ναι, βρε Μάκη, συγγνώμη, στην διακόπτω κιόλας, αλλά πάντα δεν υπήρχε αυτή η προσφορά και η ζήτηση. Δηλαδή, εντάξει, πάντα έψαχνε ο κόσμος σπίτια στην Αθήνα. Δεν διαφωνώ. Σίγουρα τη δουλειά σου την ξέρεις καλύτερα, αλλά από εκεί και πέρα ήταν πιο πώς το λένε, πιο λογικό στα πλαίσια όμως και στο που απευθυνότανε. Δηλαδή εγώ θυμάμαι νοίκιαζα κάποτε στον Άγιο Δημήτριο, λίγο παραπάνω από εκεί που είναι το μετρό. Τότε δεν υπήρχε το μολ βέβαια. Ναι. Φαντάζομαι τώρα θα έχει αυξηθεί. 320 ευρώ. Μια μεγάλη γκαρσονιέρα. Με υπνοδωμάτιο ξεχωριστό, όχι τα τύπου στούντιο που λέμε τώρα. Όπως λένε δίχωρη γκαρσονιέρα, δηλαδή έχει ξεχωριστό υπνοδωμάτιο. Τότε υπό την αίρεση ότι ήταν δίπλα στο μετρό, ζητάγανε αυτά τα λεφτά, χωρίς κοινόχρηστα βέβαια, αλλά τέλος πάντων έπαιρνα και έναν μισθό ανάλογο που μπορούσα να πληρώσω, ο οποίος τώρα έχει κατέβει σε σχέση με το πόσο παίρναμε τότε. Ναι. Εντάξει. Είναι λογικό το 3,20 για ένα σπίτι. Και εντάξει, το πιο μεγάλο πήγαινε 4, τώρα το πιο μεγάλο πήγαινε 4,5-5 παρά. Τώρα πάνε 6-7. Δηλαδή και γκαρσονιέρες, συγγνώμη, που βλέπουμε στο Ζωγράφο, επειδή είναι φοιτητούπολη, τα βλέπουμε 400 ευρώ, 500 ευρώ. Είναι αλήθεια αυτό, είναι αλήθεια. Είναι παράλογες οι τιμές. Έχει φταίξει, σε διακόπτω πάλι, η πλατφόρμα του Airbnb λοιπόν για αυτή την αύξηση. Κοίταξε να δεις, έχει παίξει σημαντικό ρόλο αυτή η πλατφόρμα. Να πούμε δύο λόγια για αυτή την βεβαίως. Όχι δύο και παραπάνω, γιατί να τα διαλύνουμε στο μυαλό μας. Έχει γίνει πάρα πολύ γνωστή παγκοσμίως αυτή η πλατφόρμα. Να εξηγήσουμε λοιπόν κάτι, να πούμε και έτσι δύο λόγια για αυτή την πλατφόρμα, πώς ξεκίνησε και πού προέκυψε και αυτή η λέξη Airbnb. Ναι. Airbnb προέρχεται από τις λέξεις air που σημαίνει στα αγγλικά αέρας, και B, τα αρχικά γράμματα B and B. Είναι το B και το B και D στην ουσία. Είναι breakfast and bedroom. Δηλαδή σημαίνει
Αέρας, δηλαδή αν πάμε να το μεταφράσουμε, αέρας, υπνοδωμάτιο, πρωινό στα αγγλικά. Θα μου πεις, τι είναι όλο αυτό τώρα, ασυναρτησίες, πώς δένει όλο αυτό. Το σκέφτηκαν λοιπόν δύο φίλοι, οι οποίοι δεν είχαν χρήματα, ήταν φοιτητές, δεν μπορούσαν να βγάλουν λοιπόν το ενίκιο του διαμερίσματός τους στην Αμερική. Σκέφτηκαν λοιπόν αυτό, πολύ, πολύ μεγάλη ιδέα. Λοιπόν, να πούν πώς να βγάλουμε λεφτά. Είχαν λοιπόν μια μικρή γκαρσονιέρα, ας το πούμε έτσι, είχαν νοικιάσει, έφτασε το τέλος του μήνα, ο επόμενος μήνας $1,000 το ενίκιο, κοιτάζονται μεταξύ τους, έχεις εσύ χρήματα να συμπληρώσεις? Όχι, δεν έχω. Έχεις εσύ? Δεν έχω. Ξέρεις τι σκέφτηκε ο ένας, λέει στον άλλο, τι πρέπει να κάνουμε? Έχουμε στο πατάρι κάποια στρώματα φουσκωτά με αέρα. Η πρώτη λέξη, το air, λοιπόν, ο αέρας είναι από εκεί. Ξεκινάμε από εκεί. Θα το φουσκώσουμε, θα το βάλουμε στην άκρη λοιπόν του δωματίου και θα πούμε ότι για $10 θα το νοικιάσουμε για ένα βράδυ για $10 αυτό εκεί το σημείο. Να κοιμηθεί ένα βράδυ κάποιος. $10. Όταν ξεκίνησε λοιπόν αυτό και προχωρούσε και είδαν ότι είχε αποτέλεσμα, $10, $10, άρχισαν λοιπόν να το δουν, να το βλέπουν σαν επιχείρηση. Έτσι λοιπόν εμπλούτησαν τις υπηρεσίες τους και εκτός λοιπόν από το αερόστρωμα αυτό έβαλαν άλλο ένα αερόστρωμα, επέκτηναν λοιπόν την επιχείρηση, νίκησαν και τη διπλανή γκαρσονιέρα. Τώρα το λέμε σε βάθος χρόνου, έτσι δεν μπορεί να γίνει από μέρα σε μέρα αυτό. Ασφαλώς. Και έτσι λοιπόν έκαναν υπεκμίσθωση, λέγεται, δηλαδή επινοικίαση. Το διαμέρισμα που νίκιαζαν, το νίκιαζαν και αυτοί λοιπόν με τη σειρά τους σε κάποιον άλλον για $10, για $15, για $20. Okay. Επεκτείνουν κι άλλο. Εμπλουτίζουν τις υπηρεσίες τους λοιπόν και έχουμε. Το air είναι το αερόστρωμα στην ουσία, ένα αερόστρωμα bedroom, άρα λοιπόν έχουμε ένα υπνοδωμάτιο με ένα στρώμα αέρα και μετά βάζουμε και πρωινό και το breakfast. Και έτσι λοιπόν τα αρχικά λοιπόν αυτής της εταιρείας φτιάχτηκε αυτός ο κολοσσός στην ουσία πλέον τώρα, αυτή η ηλεκτρονική πλατφόρμα που έχει μπει και στο χρηματιστήριο της Αμερικής και πηγαίνει πάρα πολύ καλά σαν επιχείρηση. Δεν το ήξερα και εγώ τώρα το ακούω, δεν ήξερα την ιστορία. Ναι, wow. Η ιστορία είναι αυτή. Δύο φίλοι λοιπόν δεν είχαν χρήματα, το σκέφτηκαν, μεγάλη ιδέα, γιατί η ιδέα είναι το θέμα. Ναι, έτσι. Σαφώς. Και η υλοποίησή της βέβαια. Και βέβαια η ευστροφία, το επιχειρηματικό πνεύμα, έτσι πως ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει χρήματα να πληρώσει το ενίκιό του, να φτάσει σε σημείο τώρα να έχει μια εταιρεία που κοστίζει $1,000,000. Και που όμως έχει γίνει και πολλές φορές, επειδή έχει απλωθεί, έχει δώσει βέβαια στον αντίποδα και το χώρο να βγάζει και τζάπα λεφτά ο κάθε ένας, με συνθήκες πολλές φορές που δεν... Τζάπα λεφτά δεν υπάρχει, δεν ισχύει αυτός ο όρος. Δηλαδή είναι... Τζάπα λεφτά το λέω γιατί, να εξηγηθώ, γιατί επειδή μας ακούνε και δεν μιλάμε οι δυο μας και πολλοί δεν με ξέρουν. Το λέω γιατί ο καθένας πραγματικά μπορεί να βάλει στο Airbnb όποιον χώρο θέλει, με όποιες συνθήκες. Να εκμεταλλευτεί τον όποιο χώρο έχει. Να εκμεταλλευτεί. Άρα λοιπόν κάποιος που έχει τώρα εδώ όμως τι έχει γίνει στη χώρα μας. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μια ελεύθερη φράση λοιπόν που χρησιμοποιούμε στην Ελλάδα. Έχει μάθει λοιπόν το Airbnb και η Κουτσή Μαρία. Σαφώς. Υπάρχει αυτή η φράση. Η λαϊκή λοιπόν φράση τη χρησιμοποιώ για να καταλάβουν και οι θεατές μας τι εννοούμε ότι το έχει μάθει ο καθένας. Και έχει φτάσει τώρα, έχουμε πάει στο άλλο άκρο τώρα. Και έτσι λοιπόν ο καθένας που είχε ένα μικρό χώρο, ο οποίος δεν ήταν κατάλληλος, νομίζει ότι θα το εκμεταλλευτεί και θα βγάλει λεφτά και μάλιστα πάρα πολλά. Δεν συμβαίνει αυτό. Έτσι έρχεται λοιπόν τώρα πάλι αυτή η πλατφόρμα έξυπνα και βάζει το σκορ. Βάζει λοιπόν την αξιολόγηση. Ναι. Άρα λοιπόν αξιολογεί ο χρήστης της ιστοσελίδας και ο χρήστης, αλλά μετά και ο επισκέπτης λοιπόν που θα μείνει, θα αξιολογήσει μετά. Έμεινα σε αυτό το δωμάτιο μέσω της πλατφόρμας Airbnb. Ήταν σωστές οι υπηρεσίες, ήταν καλές οι υπηρεσίες, για να αξιολογήσουμε με ένα αστέρι ή 2 ή 3 ή 4 ή 5 αστέρια κατά πόσο έμεινα ευχαριστημένος. Άρα λοιπόν εκεί με αυτόν τον έξυπνο τρόπο κατάφερε λοιπόν να υποχρεώσει εντός εισαγωγικών τους ιδιοκτήτες
αυτών των ακινήτων να παρέχουν καλύτερες υπηρεσίες, πιο ποιοτικές υπηρεσίες προς τους πελάτες του. Ναι. Και μάλλον οι υπηρεσίες έγιναν πολύ ποιοτικές, γιατί πλέον βάζει φόρους και το κράτος σιγά-σιγά. Λόγω του ανταγωνισμού. Τώρα το κράτος είναι άλλο κομμάτι, το οποίο νομίζω δικαίως έρχεται και λέει: ωραία, εντάξει, θα εκμεταλλευτείτε το χώρο σας για να βγάλετε χρήματα. Αλλά πώς θα γίνει να κερδίζετε χρήματα χωρίς να φορολογηθείτε? Να παίρνω κι εγώ κάτι. Έρχεται το κράτος και λέει. Ναι, ωραία. Για να είμαστε δίκαιοι όμως και ως προς τη φορολόγηση, ναι. Δεν γίνεται να φορολογούν ιδιοκτήτες ακινήτων που νοικιάζουν με μακροχρόνια μίσθωση στα ακίνητά τους και να πληρώνουν το φόρο τους, και αυτοί που έχουν βραχυπρόθεσμες μισθώσεις στο Airbnb, τύπου Airbnb, δηλαδή είναι βραχυπρόθεσμη μίσθωση, δεν πρέπει να φορολογηθεί? Σαφέστατα. Θα ήταν άδικο. Θα ήταν άδικο, αν και πολλοί θα λέγανε ότι πιο πολλοί υπήρξαν και πιέσεις από τους ξενοδόχους που σαφέστατα βεβαίως. Και αυτοί βεβαίως. Με το Airbnb και όλο αυτό που έχει γίνει έχουν χάσει πολύ μεγάλο μέρος, με πολλούς πελάτες τους, για να το πούμε λαϊκά. Βεβαίως, ακριβώς. Γιατί και αυτοί φορολογούνται και ανάλογα με τις κλίνες, ανάλογα με τα έσοδα που θα έχουν, άρα λοιπόν είναι λογικό να αντιδράσουν, και κατά τη γνώμη μου είχαν δίκιο που αντέδρασαν. Άρα μπαίνουν λίγο τα πράγματα σε μία σειρά κατά κάποιο τρόπο. Εν τέλει ναι. Ακίνητα, τέλος πάντων, στην αγορά της ενοικίασης καλό δεν έκαναν, γιατί ο κάθε ιδιοκτήτης, και θέλω να σε ρωτήσω πάνω σε αυτό, σαφέστατα είναι τι θεωρώ εγώ, αλλά να μου πεις αν έχω δίκιο ή όχι. Ο άλλος λοιπόν λέει: θα το κάνω Airbnb και δεν θα τον νοικιάσω σε ένα ζευγάρι, γιατί έτσι θα βγάλω περισσότερα. Ακριβώς. Έτσι λοιπόν γι' αυτό δημιουργείται άλλο ένα τύπου πρόβλημα λοιπόν σε αυτούς που θέλουν να αγοράσουν, να ενοικιάσουν λοιπόν μακροχρόνια, ναι. Θέλουν να στεγάσουν την οικογένειά τους. Ή ένα ζευγάρι να μείνει μαζί, να συζήσει. Και δεν θέλει να συζήσει για ένα μήνα. Ιδάλλως δεν θα ήταν ζευγάρι. Συμβαίνουν και αυτά. Αυτό ήθελα να σου πω. Ποτέ δεν για λίγες ημέρες. Και για λίγες ημέρες μάλιστα. Άρα λοιπόν μιλάμε για αυτούς που θέλουν να κάνουν μακροχρόνια ενοικίαση. Έρχεται το Airbnb, τύπου λοιπόν Airbnb, γιατί μια ιδέα ήταν, μια πλατφόρμα είναι, βραχυπρόθεσμη μίσθωση λοιπόν στα ελληνικά. Άρα λοιπόν έρχεται να μεγαλώσει το πρόβλημα. Ναι. Άρα λοιπόν, αν με ρωτάς τη γνώμη μου, ναι, η βραχυπρόθεσμη μίσθωση έχει δημιουργήσει έχει συμβάλει μάλλον στο πρόβλημα της έλλειψης των διαμερισμάτων για μακροχρόνια μίσθωση. Ναι, σαφώς. Και τώρα στην Αθήνα κυρίως, δεν ξέρω για τη Θεσσαλονίκη, δεν έχω εικόνα, αλλά στην Αθήνα έχω παρατηρήσει, γιατί πολλές φορές ψάχνω κι εγώ να δω εάν θα εξυπηρετηθώ πηγαίνοντας στην Αθήνα από ένα ξενοδοχείο ή από ένα Airbnb. Βλέπω ότι και μεγάλες όμως αλυσίδες πια εταιρείες, και δεν είναι μόνο η Τζορτζίνα που μπορεί να έχει ένα ακίνητο κάπου στην Αθήνα που δεν το χρησιμοποιεί και λέει θα το κάνω Airbnb για το εξτραδάκι μου. Ναι. Βλέπω όμως τώρα δυστυχώς, και λέω δυστυχώς γιατί πληθαίνει αυτό, ότι και μεγάλες εταιρείες αγοράζουν, να το πούμε λαϊκά, κόψοχρονιά, διαμερίσματα ή πολυκατοικίες παλιές, που γιατί πολλές φορές φαίνεται απ' έξω το οίκημα μπορεί να είναι αρκετά παλιό, και μέσα κάνουν μία ανακαίνιση και τα κάνουν μαζικά πλέον Airbnb, και είναι από πίσω μία εταιρεία που μεγαλώνει και μεγαλώνει και μεγαλώνει και έχει πια πολλές πολυκατοικίες και ανθρώπους φυσικά που τα διαχειρίζονται αυτά. Σωστά. Οπότε έχει ξεφύγει, θέλω να πω, λίγο από την αρχική ιδέα και έχει γίνει πιο... Βασικά δεν έχει ξεφύγει η εταιρεία σαν εταιρεία Airbnb, τώρα που θα φανεί ότι κάνουμε διαφήμιση. Σε καμία περίπτωση. Όχι, δεν κάνουμε διαφήμιση, το αντίθετο. Σε καμία περίπτωση δεν κάνουμε, αγαπητοί μας θεατές, δεν κάνουμε τοποθέτηση προϊόντος, ούτε διαφημίζουμε την εταιρεία αυτή. Απλά επειδή είναι πάρα πολύ γνωστή η εταιρεία, γι' αυτό το λόγο την αναφέρουμε. Μα γιατί σαφώς αυτό είναι και ένα από τα θέματά μας, γιατί τείνει να γίνει εντός εικόν πληγή στα ακίνητα. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Είναι αλήθεια αυτό. Και ξαναλέω, κατά τη γνώμη μου, εντείνει το πρόβλημα. Ναι, σαφώς. Το πρόβλημα που το να βρει κάποιος ένα σπίτι να το νοικιάσει μακροχρόνια. Αυτό είναι το πρόβλημα. Για βραχυπρόθεσμες μισθώσεις μπορεί να εξυπηρετεί. Κάποια άλλη υπηρεσία λοιπόν που παρέχει αυτή η εταιρεία είναι ο οικοδεσπότης. Ο
οικοδεσπότης τι είναι? Αν κάποιος έχει, εσύ λες, είμαι η Τζορτζίνα, έχω αυτή την καρσονιέρα και θέλω να την νοικιάσω βραχυπρόθεσμα. Ναι. Δεν έχω όμως το χρόνο, γιατί δουλεύω όλη την ημέρα. Δεν έχω το χρόνο λοιπόν να ασχοληθώ, να ανοίγω, να δείχνω, να καθαρίζω, να λέω 3 μέρες εσύ, 2 μέρες εσύ, 1 εβδομάδα ο άλλος. Δεν έχω το χρόνο αυτό να το κάνω. Μην ανησυχείς, λέει η εταιρεία, έχουμε τον οικοδεσπότη. Άρα λοιπόν είναι ένας συνεργάτης, ο οποίος αμείβεται για να κάνει το μεσάζοντα. Okay. Στο δικό σου διαμέρισμα και ανάμεσα δηλαδή στην εταιρεία και στο δικό σου διαμέρισμα. Έρχεται ο οικοδεσπότης. Έτσι τον έχει ονομάσει η εταιρεία. Οπότε έχουμε και αυτά. Ένα έξτρα πρόβλημα στο ήδη υπάρχον πρόβλημα. Αν και πλέον τώρα νομίζω ότι πολλά, τα περισσότερα και για διευκόλυνση, έχουν το αυτόματο. Αυτό που πατάς στον κωδικό σου δίνει το κλειδάκι και άμα χρειαστείς κάτι, αν προκύψει κάποιο πρόβλημα, επικοινωνείς με την εκάστοτε εταιρεία και αυτό έχει λύσει για τα χέρια. Ναι, σίγουρα. Έχει λύσει για τα χέρια στην ώρα άφηξης. Ναι. Οπότε είναι ένα θέμα και αυτό, δεν ξέρω, υπάρχει και στην πόλη μας, δεν ξέρω κατά πόσο υπάρχει. Αν υπάρχει και ποιο σύστημα. Το σύστημα του Airbnb εννοώ γενικότερα και πόσο αυτό τελικά σε όλη τη χώρα. Και πόσο αυτό τελικά εδώ, για να το κάνουμε και λίγο πιο εδώ τοπικό, έχει αυξήσει τον τουρισμό, έχει εξυπηρετήσει τον τουρισμό. Νομίζω ότι εξυπηρετεί τον τουρισμό, αλλά εδώ πρέπει να δούμε ποιες πόλεις και ποιες περιοχές στην Ελλάδα έχουν μεγαλύτερη ζήτηση. Η πόλη μας η Αμαλιάδα, όπως ξέρουμε, έχει την παραλία της Κουρούτας. Έχει την παραλία της Κουρούτας, Μάκη μου, αλλά πλέον δεν έχει τον τουρισμό που είχε η Κουρούτα. Γι' αυτό σε ρώτησα. Αυτό ήθελα να πω. Ήθελα να πω ότι οι βραχυπρόθεσμες μισθώσεις είναι συγκεκριμένες. Σε άλλες περιοχές που είτε έχουν αρχαιολογικούς χώρους, είτε έχουν κάποια αξιοθέατα, είτε είναι χειμερινοί προορισμοί, είτε καλοκαιρινοί προορισμοί, έχουν μεγαλύτερη ζήτηση. Ναι. Έτσι και μεγαλύτερο τουρισμό. Ναι. Χωρίς να λέμε ότι η περιοχή μας φυσικά δεν είναι ένας τουριστικός προορισμός, ειδικά για το καλοκαίρι. Μα ειδικά το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι. Ακριβώς. Το λέω έτσι γιατί δεν ξέρω, έχω δει ότι υπάρχουν εδώ πέρα, δεν έχω εικόνα του πώς, τι βαθμό υπάρχει, δεδομένου ότι η Κουρούτα σαφώς δεν είχε τον τουρισμό δεν έχει τον τουρισμό που είχε κάποτε, αλλά ό,τι τουρισμός υπάρχει κατά τους καλοκαιρινούς μήνες στην Κουρούτα. Οπότε στην πόλη μας, που δεν είναι ένας τουριστικός προορισμός, το χειμώνα, τέλος πάντων τους περισσότερους μήνες, δεν υπάρχει τουρισμός. Η αλήθεια είναι αυτή. Τελικά δεν ξέρω εάν υπάρχουν αυτά, γι' αυτό σε ρώτησα σε τι βαθμό εξυπηρετούν κάτι που υπάρχουν. Αυτό θέλω να πω. Εκεί θέλω να καταλήξω. Το χειμώνα όχι. Το καλοκαίρι κυρίως. Το καλοκαίρι κυρίως και λόγω της παραλίας. Ναι, σαφώς. Οπότε, για να το πάμε και στην Αμαλιάδα, γιατί και εδώ πέρα εντείνεται το πρόβλημα πολύ. Δηλαδή, εγώ μόνιμα, όσοι φίλοι έχουν παιδιά, δεν μπορούν να βρουν ένα σπίτι μόνιμα. Ισχύει. Και πολλές φορές είναι σε ένα σπίτι που δεν τους εξυπηρετεί, γιατί σου λέει πού να πάω. Δεν υπάρχει κάτι να πάω. Ακριβώς. Οπότε αναγκάζονται να μείνουν στο ίδιο σπίτι που ενδεχομένως να έχει κάποια προβλήματα, γιατί κάποιος για να θέλει να αλλάξει σπίτι, για κάποιο λόγο αλλάζει σπίτι. Ή ένα δωμάτιο λιγότερο, αλλά θα βολευτούμε εδώ. Θα βολευτούμε. Το έχω ακούσει, μου το λένε και εμένα. Δεν μπορούμε να βρούμε ένα σπίτι, ένα διαμέρισμα με 2 υπνοδωμάτια. Θα βολευτούμε και σε ένα υπνοδωμάτιο. Ναι. Αυτό είναι άσχημο όμως. Είναι άσχημο γιατί μια οικογένεια όταν έχει κάποια μέλη και έχει και τα αντίστοιχα πράγματα, έχει και την αντίστοιχη επίπλωση και έρχεται σε δυσκολία. Δεν είναι ωραίο από ένα μεγαλύτερο διαμέρισμα να πάμε σε ένα μικρότερο διαμέρισμα. Το αντίστροφο μπορεί να γίνει. Μπορεί να εξυπηρετήσει. Άρα λοιπόν τώρα εδώ δεν φταίει μόνο η βραχυπρόθεσμη μίσθωση, να το τονίσουμε αυτό, φταίει και κάτι άλλο, ειδικά στην πόλη μας. Ναι, θέλω να μείνουμε στην πόλη μας, γιατί εντάξει, έχουμε από εδώ πολύ κόσμο. Ακριβώς. Δεν έχουν δημιουργηθεί καινούριες κατοικίες. Δεν έχει οικοδομηθεί, δεν έχουμε ανοικοδόμηση λοιπόν. Έχουμε περίπου 13 με 14 χρόνια να δούμε καινούρια οικοδομή, καινούρια πολυκατοικία.
θα το βλέπεις και η ίδια. Ναι, αλλά συγγνώμη, βλέπω και κάτι άλλο και δεν ξέρω εάν είναι η ιδέα μου ή αν αντιστοιχεί στην πραγματικότητα. Βλέπω περνώντας, γιατί πολλές φορές πάω για περπάτημα, πάρα πολλά διαμερίσματα κλειστά. Κλειστά. Αυτό μου το λένε αρκετοί. Ναι. Τελικά είναι κλειστά. Σαν να μου το επιβεβαιώνεις. Οπότε γιατί είναι κλειστά? Οπότε η Αμαλιάδα έχει σπίτια. Είναι πολλοί λόγοι που μπορεί να είναι κλειστά. Οι κυριότεροι λόγοι είναι οι εξής. Ένα σπίτι μπορεί να παραμείνει κλειστό γιατί είναι αρκετοί συνιδιοκτήτες. Οι συνιδιοκτήτες τι εννοώ? Κυρίως συνιδιοκτησίες μεγάλες έχουμε όταν προέρχονται αυτά τα ακίνητα από κληρονομιές. Ναι. Έχουμε έναν ιδιοκτήτη ακινήτων, είχε μεγάλη περιουσία, ένα παράδειγμα, πεθαίνει. Ναι. Φυσικό επακόλουθο αυτό κάποια στιγμή, έτσι, δυστυχώς. Σαφώς, ναι, εντάξει, δεν λέω όχι, αλλά... Πεθαίνει λοιπόν και αυτή η περιουσία πηγαίνει στους κληρονόμους. Ναι. Άρα λοιπόν όταν είναι πολλοί κληρονόμοι αυτοί, είναι 3 μερίδια, 4 μερίδια, 5 μερίδια με ποσοστό συνιδιοκτησίας, όποιο και αν είναι αυτό, έχουμε ασυνεννοησία. Κάποιες φορές έχουν και προσωπικά προβλήματα μεταξύ τους και λέει ο ένας εγώ δεν τον νοικιάζω, εσύ θα τον νοικιάζεις, εγώ θέλω αυτή την τιμή, ο άλλος θέλει την άλλη τιμή, έχουμε ασυμφωνία, άρα λοιπόν τι θα γίνει? Θα μείνει κλειστό το διαμέρισμα. Δεν θα μπορεί κανένας να το εκμεταλλευτεί. Ένα είναι αυτό. Περίμενε να πω κάτι πάνω σε αυτό πριν συνεχίσεις. Επειδή τώρα μπορεί να μας ακούει κάποιος τέτοιος, θέλω να πω, παιδιά, μισό λεπτό. Τα λεφτά που θα παίρνετε μοιράζονται όμως. Εντάξει, διαφωνείτε, αλλά με το να μένει κλειστό δεν κερδίζει κανένας μας. Ενώ άμα υπήρχε ένα ενίκιο, θα το μοιράζατε, κάτι θα πήγαινε στην τσέπη σας. Σκεφτείτε το πάλι. Σωστά τα λες και καλά τα λέμε στη θεωρία. Εμείς οι δύο εδώ στην πράξη, θα μάλια τραβηχτούν. Στην πράξη, ακριβώς. Είναι δύσκολο στην πράξη να γίνει κάτι τέτοιο. Βεβαίως μπορούν να απευθύνουν πάλι σε ένα επαγγελματία και να αναθέσουν αυτό το διαμέρισμα να το βγάλει εις πέρας και να επικοινωνήσει αυτός λοιπόν με τους συνιδιοκτήτες και να τους φέρει στη λογική που λέγαμε. Να σκέφτονται λοιπόν λογικά, να σκεφτούν το συμφέρον τους, όπως το είπες τώρα, και να πούν ναι, ένα διαμέρισμα που μένει ανεκμετάλλευτο μόνο θα έχει φορολογία, θα έχει φθορές που πρέπει να το συντηρήσουν και η συντήρηση έχει ένα κόστος, οι φόροι πάλι το ίδιο, άρα δεν συμφέρει κανέναν να έχει ακίνητο και να παραμένει κλειστό. Σαφώς, ωστόσο δεν νομίζω ότι τώρα η Αμαλιάδα, εγώ βλέπω πολλά σπίτια κλειστά, δεν νομίζω ότι όλα προκύπτουν από κληρονομιές, ίσως προκύπτουν, είπαμε, είναι το πρώτος λόγος. Είναι ένας λόγος, είναι αρκετοί οι λόγοι. Άλλοι λόγοι λοιπόν είναι οι εξής. Είπαμε, ο πρώτος λόγος και κυριότερος είναι αυτός. Δεύτερος λόγος είναι ότι κάποιοι ιδιοκτήτες μπορεί να μην το έχουν κληρονομήσει αυτό το ακίνητο, να μην θέλουν να το ενοικιάσουν. Γιατί όμως? Γιατί? Έχεις παιδάκι, έχεις σκυλάκι, είναι πολύ λόγοι. Γιατί? Παροιμία. Οι παροιμίες, ξέρεις, μου αρέσουν πολύ γιατί είναι το απόσταγμα της σοφίας του λαού. Έτσι, μπράβο. Και λέει η παροιμία, όποιος καίγεται με το χυλό φυσάει και το γιαούρτι. Τι σημαίνει αυτό για έναν ιδιοκτήτη ακινήτου? Το νίκιαζε λοιπόν στο παρελθόν και είχε συνεχώς προβλήματα. Ποια είναι τα προβλήματα? Ο ενοικιαστής να μην καταβάλει το ενοίκιο. Ο ενοικιαστής να μην πληρώσει τα κοινόχρηστα σε περιπτώσεις διαμερισμάτων που βρίσκονται σε πολυκατοικίες και υπάρχουν κοινόχρηστα. Ο ενοικιαστής δεν πλήρωσε το λογαριασμό ίδρευσης. Κάποια στιγμή πρέπει να κάνουμε μία εκπομπή για το λογαριασμό ίδρευσης. Είπες ίδρευσης και σκέφτηκα ότι πια έπιασες, είπες μόλις την καυτή πατάτα. Οπότε επειδή είναι το θέμα αυτό θέλει συζήτηση πάρα πολύ, οπότε θα το αφήσουμε για άλλη. Δεν υπάρχει λογαριασμός ίδρευσης να πληρώσεις σε αυτή την πόλη όμως. Έρχεται ένας κάθε 3 χρόνια. Το ξέρω, είναι θέμα του Δήμου μας. Αυτό είναι υπεύθυνος ο Δήμος να το κάνει, να το θέσει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Άρα δεν μπορούμε να το θίξουμε εμείς εδώ αυτό τώρα. Όχι, γιατί δεν μπορούμε. Εγώ είχα χαρεί τον Αύγουστο, θα σου πω γιατί. Κάνω τη μικρή παρένθεση, έτσι την ωραία, την όμορφη. Και λέω ότι χάρηκα εγώ λοιπόν τον Αύγουστο ότι θα αρχίσουν να έρχονται λογαριασμοί. Πάω, κυρία, πλήρωσε και αυτό που ήρθε. Και πλήρωσε με χαρά.
Πλήρωσα με χαρά, γιατί σε μένα ήρθε ένα λογικό ποσό. Αυτό οφείλω να το πω. Γιατί νομίζω ότι αντιστοιχούσε στην τελευταία μέτρηση. Οπότε ήταν ένα λογικό ποσό. Λοιπόν, πλήρωσα που λες με χαρά. Και περίμενα εναγωνίως αυτό το θα πληρώνουμε λογαριασμούς από εδώ και πέρα, θα έρχονται οι λογαριασμοί. Ανά 3 μήνες, ανά 2 μήνες, όπως πρέπει ή όπως. Έτσι είχα ακούσει. Έτσι είχα ακούσει. Δεν το λέμε κακιά, έτσι είχα ακούσει, Ναι, έτσι λέγανε. Ναι. Τέλος πάντων, δεν ξαναήρθε λογαριασμός, μου έμεινε η χαρά. Είναι μεγάλο κεφάλαιο αυτό. Είναι μεγάλο κεφάλαιο αυτό. Να συνεχίσουμε όμως για να ξεφύγουμε. Σαφώς. Κλείνω την παρένθεση. Ακριβώς. Να πούμε λοιπόν ότι μερικοί ιδιοκτήτες, ένας από τους λόγους λοιπόν, από τους άλλους λόγους που βλέπουμε κάποια διαμερίσματα κλειστά, είναι ότι οι ιδιοκτήτες δεν θέλουν να τα ενοικιάσουν. Ωραία. Τελεία, χωρίς λόγο. Για τους λόγους που είπες. Για τους λόγους που είπαμε, ότι που χρησιμοποίησα την παροιμία, όποιος καίγεται με το χυλό, φυσάει και το γυαλί. Έχω ερωτήσεις επάνω στους λόγους που είπες. Μιας και σε έχουμε εδώ μαζί μας, θα σε ξετινάξω. Βεβαίως. Λοιπόν, εάν ο ιδιοκτήτης δεν πληρώνει, εάν ο ενοικιαστής δεν πληρώνει το νοίκιό του, οπότε ουσιαστικά μπαίνει μέσα ο ιδιοκτήτης. Τι μπορεί να κάνει επί της ουσίας, επί πραγματικών διαστάσεων τώρα ρωτάω, έτσι. Πρέπει να κάνει ο ιδιοκτήτης. Τι μπορεί να κάνει, μπορεί να κάνει κάτι, μπορεί. Βεβαίως μπορεί να κάνει. Να ακολουθήσει τη νομική οδό. Άρα μπορεί να συμβουλευτεί λοιπόν ένα νομικό, ένα δικηγόρο δηλαδή, που θα του πει ότι αντιμετωπίζω αυτό το πρόβλημα με τον ενοικιαστή μου. Τι πρέπει να κάνω, και ο νομικός θα τον συμβουλεύσει. Εγώ τώρα σε αυτό το σημείο γνωρίζω λοιπόν από την εμπειρία μου το τι πρέπει να κάνει, αλλά δεν πρέπει να το πω, ούτε είμαι σε θέση να το πω, γιατί είναι η δουλειά του νομικού. Σαφώς δεν θα το τραβήξουμε, όχι, γιατί εδώ πέρα προσπαθούμε, αν μη τι άλλο, γι' αυτό φέρνω και αρκετές ανθρώπους και συζητάμε τα επαγγελματικά τους, και δεν θέλω να μπαίνει ο ένας στα χωράφια του άλλου. Σωστά. Πόσο μάλλον να τα αναλύουμε. Ωστόσο υπάρχει η νομική οδός. Βεβαίως, φυσικά. Ωραία. Για να δούμε ότι υπάρχει λύση επί πραγματικών διαστάσεων. Τώρα από εκεί και πέρα, ο καθένας ανάλογα την περίπτωση, γιατί και εσύ να ήθελες να μας πεις, σαφέστατα διαφέρουν οι περιπτώσεις. Ακριβώς. Επί των συμβολέων και τα λοιπά. Ανάλογα οπότε, με τι συμφωνητικό έχει γίνει. Μπράβο, δεν θα μπορούσες να μας πεις και να ήθελες. Παρ' όλα αυτά υπάρχει η νομική οδός. Βεβαίως. Και τώρα όσον αφορά τα κοινόχρηστα που είπες, επίσης υπάρχει η νομική οδός που μπορεί να προβεί εκεί πέρα ο ιδιοκτήτης ή ο διαχειριστής. Στην περίπτωση ο ιδιοκτήτης, στην ουσία, εάν κάποιος δεν πληρώνει τα κοινόχρηστα και έχει συγκεντρωθεί ένα εύλογο ποσό, ενημερώνει ο διαχειριστής της πολυκατοικίας, ο εκάστοτε διαχειριστής της πολυκατοικίας ενημερώνει τον ιδιοκτήτη. Και εκεί έχουμε την ίδια οδό. Εάν λοιπόν ο ενοικιαστής συνεχίζει να μην πληρώνει τα κοινόχρηστα, ενημερώνεται αρχικά ο ιδιοκτήτης. Υπάρχει εδώ τώρα το θέμα, έχουμε πολλά θέματα τέτοια δει στην πορεία, ότι καλείται ίσως να τα πληρώσει ο ιδιοκτήτης, ενώ δεν θα έπρεπε, γιατί τα κοινόχρηστα λοιπόν, όταν έχουμε νοικιάσει ένα διαμέρισμα, τη χρήση λοιπόν, εξού και τα κοινόχρηστα, είναι η χρήση όλων. Του ασανσέρ, του καυστή, του φωτός, της πολυκατοικίας. Άρα λοιπόν εκεί τώρα πρέπει να έρθουν πάλι σε μια συνεννόηση. Δεν μπορεί, είναι άδικο να πληρώσει ο ιδιοκτήτης τα κοινόχρηστα του ενοικιαστή που αυτός έκανε τη χρήση. Άρα πάλι εδώ λοιπόν ακολουθούμε πάλι την νόμιμη οδό, απευθυνόμαστε στους ειδικούς, στο νομικό, να μας λύσει το πρόβλημα. Οκ. Οπότε εν τέλει υπάρχουν σπίτια που μπορεί να νοικιάσει κάποιος στον απόϊχο, εκτός από αυτές τις περιπτώσεις που μας είπες. Γενικά θα έλεγες ότι υπάρχει πρόβλημα στην πόλη μας? Ως προς την έλλειψη, ναι. Ως προς την έλλειψη, ναι, σαφώς. Φυσικά θα πούμε ότι υπάρχει έλλειψη. Για τους λόγους που είπα. Ναι, από την εμπειρία σου. Και γιατί δεν χτίζονται όπως είπες. Ναι, βέβαια. Και γιατί όσα είναι κλειστά για διάφορους λόγους. Εντάξει, μας τους ανέλυσες, ο καθένας έχει τους λόγους. Πολλοί με ρωτάνε για ποιο λόγο δεν χτίζει κάποιος που έχει το κεφάλαιο να χτίσει μια πολυκατοικία, παραδείγματος χάρη. Ωραία. Θεωρητικά μπορεί να γίνει. Στην πράξη όμως έχει ανέβει το κατασκευαστικό κόστος αρκετά. Άρα λοιπόν είναι δυσανάλογο τώρα. Δηλαδή, κάποιος να διαθέσει κάποια χρήματα πρέπει να έχει το κεφάλαιο. Και αν δεν έχει το κεφάλαιο πρέπει να δανειστεί. Ναι. Και πώς θα δανειστεί? Από μια τράπεζα. Άρα λοιπόν έχουμε
ίδια κεφάλαια, δανεισμό, έξτρα δανεισμό, αν δεν μας φτάνει λοιπόν το κεφάλαιό μας για να φτιάξουμε μια πολυκατοικία, με σκοπό κάποια στιγμή να εκμεταλλευτούμε αυτή την πολυκατοικία, να νοικιάσουμε λοιπόν ανάλογα με τον αριθμό των διαμερισμάτων και να πάρουμε πίσω τα χρήματά μας. Ναι. Πότε θα γίνει η απόσβεση και τι, αυτό πρέπει να το δει ένας πάλι ειδικός, ένας οικονομολόγος, ο οποίος σε συνεργασία με τον πολιτικό μηχανικό θα δει αν συμφέρει ή όχι κάποιον να φτιάξει μια πολυκατοικία. Δεν είναι εύκολο, ιδάλλως αν ήταν εύκολο, τα 13-14 χρόνια που είπαμε, θα είχε γεμίσει η πόλη μας με πολυκατοικίες. Και δεν είναι μόνο το κατασκευαστικό κόστος, είναι και η αγορά του οικοπαίδου, γιατί ένα κτίριο θα πρέπει να χτιστεί σε γη. Έτσι, κάπου. Ακόμα είμαστε στη γη. Ακόμα είμαστε στη γη. Σωστά. Θα ήθελα να σου θέσω εδώ πέρα όμως ότι πολλές φορές, ακόμα και εδώ στην Αμαλιάδα, παρόλο που εδώ πέρα θα μου πεις βέβαια το ίδιο είναι, υπάρχει αυξημένη ζήτηση, γιατί έχω φτάσει όμως και εδώ πέρα να ακούω εξωφρενικά ενίκια πολλές φορές και λες ρε παιδί μου, εντάξει υπάρχει ζήτηση, αλλά τώρα εδώ πέρα, μα εντάξει τώρα τι δουλειά πρέπει να κάνει ο άλλος για να σου δώσει σχεδόν 1.000 τώρα. Σωστά. Και να είναι τετραμελής οικογένεια. Σωστά. Μα πού να το βρει δηλαδή? Και τώρα εντάξει, ξεφεύγουμε, θέλω να πω, από την έννοια της λογικής. Από την έννοια της λογικής. Εδώ τώρα η γνώμη μου είναι η εξής. Κανονικά. Τι σημαίνει κανονικά? Θα έπρεπε λοιπόν τα ενοίκια να συμβαδίζουν με τους μισθούς. Ναι. Έπρεπε στη συνάρτηση λοιπόν με το μισθό να προκύπτει το ενοίκιο. Ανάλογα με το βασικό μισθό της κάθε χώρας να έχουν αναπροσαρμόσει λοιπόν και τα ενοίκια. Εδώ τώρα ίσως θα έπρεπε και το κράτος να θέσει κάποια όρια. Δεν θα έπρεπε. Θέτει όρια αλλού και δεν θέτει όρια σε κάτι άλλο σημαντικό όπως είναι τα ενοίκια. Οπότε θα μπορούσε, αν θέλεις, να βάλει ένα πλαφόν στην τιμή. Θα μπορούσε να έχει ένα πλαφόν, να έχει κάποια όρια. Τουλάχιστον κατά περιοχή. Κατά περιοχή, ακριβώς, και ξαναλέω ανάλογα με τους μισθούς. Ανάλογα με το βασικό μισθό της χώρας. Ναι, σαφώς πρωτίστως αυτό, γιατί βέβαια το νομίζω ότι γενικότερα υπάρχει πρόβλημα με τα ακίνητα σε όλη την Ευρώπη πλέον. Για την Αμερική δεν ξέρω, αλλά στην Ευρώπη, επειδή ταξιδεύω και τόλμησα κάποια στιγμή και ρώτησα κάτι για ένα διαμέρισμα στο Παρίσι. Στο Παρίσι. Η αγαπημένη μου πόλη, μπράβο, το ξέρουν όλοι, δεν είναι κρυφό. Αλλά εντάξει, γελάσαμε όλοι μαζί, γιατί μου είπανε, πόσο μου είπανε, στο κέντρο λοιπόν του Παρισιού, το δηλώνω εδώ πέρα, λοιπόν, 40 τετραγωνικά και όχι σε καινούριο εκείμα. Καλά, το Παρίσι δεν έχει και καινούρια εκείματα, γιατί είναι έτσι η αρχιτεκτονική του. Αγορά βέβαια, όχι ενοικίαση. Ναι. Δεν ξέρω αν τον νοικίαζε ο άνθρωπος και τι ενοίκιο θα ήθελες ή θα μου πεις. Το πούλησε, πρόσεξε. 300.000. Ναι. 40 τετραγωνικά. Και θέλανε και ανακαίνιση. Μάλιστα. Μάλιστα. Δεν ξέρω αυτός ο άνθρωπος. Να μου γράφει εδώ πέρα το control, παίρνει 15% το κράτος. Οπότε. Λοιπόν. Εννοεί για τη φορολόγηση. Ναι, για τη φορολόγηση. Οπότε έτσι ανεβαίνουν. Είναι σε μια συγκεκριμένη φορολογική κλίμακα όμως. Γιατί όταν ανέβει η φορολογική κλίμακα για κάποιους λόγους, λοιπόν, πρέπει να συντρέχουν κάποιοι λόγοι, ανεβαίνει και αυτό το 15%. Ακόμα χειρότερα. Ακόμα χειρότερα. Εντάξει, χειρότερα ως προς τους ιδιοκτήτες εννοώ, θα φορολογηθούν. Οπότε έτσι που λες για την Ευρώπη μου κόπηκε ο αέρας. Σαφέστατα να πω ότι σε άλλα μέρη της Ευρώπης είναι τα πράγματα πολύ καλύτερα. Αλλά εμείς πήραμε το χειρότερο παράδειγμα τώρα. Τι θα ήθελα εγώ, το ακριβό θα ήθελα. Βέβαια, μην ξεχνάς ότι είναι Παρίσι. Έτσι. Έλαντε, πρόσεξε τώρα να δεις τι γίνεται από την άλλη. Εκεί πέρα που ήταν το διαμέρισμα το συγκεκριμένο, άνοιγες και το παράθυρο, το τόσο που είχε. Ήταν παράθυρο, και έβλεπες τον πύργο του Άιφελ απ' έξω. Εδώ πέρα, τι βλέπεις? Είχες ιδέα στον πύργο του Άιφελ. Μπράβο, εδώ τι να δωμάκι. Τέλος πάντων, ωραία είναι αυτά. Ελπίζω δεν ξέρω, να διορθωθεί κάποια στιγμή. Γιατί είναι κρίμα, γιατί εντάξει, όλοι καλός ή κακός πασχίζουμε για τα προστοζήν πλέον στη χώρα μας και είναι κρίμα τουλάχιστον τα βασικά προβλήματα βιοπορισμού όπως είναι η στέγη να λύνονται. Ναι, είναι καλό να λύνονται. Είναι πολύ άσχημο τώρα, ειδικά για οικογένειες με μικρά παιδάκια που έχουν ανέβει πολύ τα έξοδα. Ακριβώς. Και στο τέλος, έτσι, πριν περάσουμε στο επόμενο θέμα που είναι η αγορά του σπιτιού, γιατί θέλω να μας πεις και 5 πράγματα γι' αυτό. Όταν πάει κάποιος να νοικιάσει ένα σπίτι, θέλω πολύ γρήγορα να μας πεις
5 tips. Τι πρέπει να κοιτάξει ο άλλος στο σπίτι? Τι πρέπει να κοιτάξει ο υποψήφιος ενοικιαστής? Ο υποψήφιος ενοικιαστής. Καταρχάς να δει το ακίνητο, έτσι, να δει την περιοχή, την τοποθεσία, αν του αρέσει. Φυσικά. Να ελέγξει λοιπόν το χώρο. Μέσα πες μου, μέσα, γιατί την πάτησα πρόσφατα. Πάμε στο εσωτερικό λοιπόν. Να ξέρει λοιπόν, να έχει συζητήσει λοιπόν με την υπόλοιπη οικογένεια με πόσα υπνοδωμάτια καλύπτεται. Με 1, με 2, με 3, με περισσότερα υπνοδωμάτια. Άρα λοιπόν, γιατί κάνουν πολύ το λάθος αυτό, το βλέπω και εγώ μέσα στο γραφείο, μου λένε ότι θέλω να νοικιάσω ένα διαμέρισμα τριάρι. Το τριάρι στην Ελλάδα σημαίνει 2 υπνοδωμάτια, ναι. Κάποια εσφαλμένα. Βέβαια, εσφαλμένη είναι η λέξη, γιατί λέμε τριάρι και εννοούμε διαμέρισμα με 2 υπνοδωμάτια. Ναι, γιατί πιάνεται ένα δωμάτιο το σαλόνι. Εγώ δεν το ήξερα, μου το είπανε. Γι' αυτό το διευκρινίζω εδώ, γιατί γίνεται μια σύγχυση λοιπόν. Στην Ελλάδα λοιπόν ήθιστε το τριάρι να έχει 2 υπνοδωμάτια, το τεσσάρι να έχει 3 υπνοδωμάτια και ούτω καθεξής. Ναι. Άρα λοιπόν, ορισμένοι υποψήφοι ενοικιαστές λένε θέλω ένα διαμέρισμα με 2 υπνοδωμάτια. Βλέποντας λοιπόν διαμερίσματα με 2 υπνοδωμάτια, αρχίζουν μετράνε το χώρο και ανάλογα με την επίπλωση που έχουν, τα πράγματα που έχουν, λένε δεν μας χωράει τελικά το τριάρι, θέλουμε με 3 υπνοδωμάτια. Άρα λοιπόν τι κάνουμε? Χάνουν χρόνο και αυτοί και εμείς και ο ιδιοκτήτης και όλοι. Άρα να αποφασίσει ένας ενοικιαστής να έχει ελέγξει, να έχει συζητήσει με την οικογένεια, πριν ελέγξει το διαμέρισμα, να έχει συζητήσει με την υπόλοιπη οικογένεια με πόσα υπνοδωμάτια είμαστε καλυμμένοι. Να πάμε στοχευμένα λοιπόν. Θα σου πω, Μάικη, εδώ πέρα τι φταίει, και θα το πω πολύ σοβαρά, αν και κάποιοι θα το θεωρήσουν αστείο. Δεν είναι αστείο, είναι πολύ μελετημένο αυτό που θα σου πω τι φταίει. Φταίει λοιπόν ότι δεν έχουμε ένα δωμάτιο ντουλάπα στα σπίτια στην Ελλάδα. Διότι εάν υπήρχε, πόσο θα μας έλυνε τα χέρια. Όχι, θέλω να μου απαντήσει σοβαρά τώρα σε αυτό. Ναι. Εγώ μπορεί να το λέμε έτσι και να γελάμε, αλλά είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό πρόβλημα. Είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό γιατί εδώ έρχεται ο παράγοντας υπερκαταναλωτισμός. Πλαστικές ανάγκες. Θες να πεις κάτι για τα παπούτσια που... Όχι, ξέρω ότι έχεις 52 ζευγάρια παπούτσια. Στο από Μπάμπης πριν. Έπεσα μέσα. Κάπου το 49. Μπάμπη, μην ακούς. Λοιπόν, ναι, δεν ξέρω, δεν τα έχω μετρήσει. Τι είναι αυτά που λες? 2 ζευγάρια, ένα καθημερινό και ένα για την εκκλησία την Κυριακή. Εδώ τώρα τι γίνεται? Αφού υπάρχει τέτοια έλλειψη λοιπόν για διαμερίσματα, πρέπει να έχουμε και τη φιλοσοφία minimal. Δηλαδή να συρρικνώσουμε λίγο τα πράγματα. Δεν χρειάζεται τόσα πολλά πράγματα. Να δώσω στα φτωχά παιδάκια. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Ναι. Όταν κάποιος λοιπόν, να επιστρέψουμε πάλι, για να μην φύγουμε από το θέμα. Τι κοιτάζει? Την τοποθεσία. Πόσα υπνοδωμάτια. Μπαίνουμε στο εσωτερικό λοιπόν του διαμερίσματος. Αυτό μας νοιάζει πιο πολύ. Να είναι λειτουργικό για τις ανάγκες μας. Θέλουμε ξεχωριστή κουζίνα. Παλαιότερα λοιπόν, μέχρι και αρχές του 90, τέλη του 80, αρχές του 90, οι κατοικίες κατασκευάζονταν με τη φιλοσοφία να είναι ξεχωριστό δωμάτιο η κουζίνα, ξεχωριστό χώρο το σαλόνι. Ενώ μετά από το 90 κυρίως και μετά, οι κατασκευαστές λοιπόν, μάλλον οι αρχιτέκτονες, σκέφτηκαν λοιπόν αυτό το ωραίο και βολικό σύστημα να ενώσουν τη κουζίνα με το σαλόνι, να είναι ενιαίος χώρος για να εξοικονομήσουν λοιπόν χώρο. Είναι τελικά βολικό αυτό όμως? Μπορείς να μας πεις μέσα από την εμπειρία σου? Η εμπειρία μου λέει το εξής, ότι όταν έχουμε μικρό εμβαδό, μικρό εμβαδό λοιπόν, εξυπηρετεί περισσότερο να είναι ενιαίος ο χώρος για να μας βγάλει περισσότερα ή και μεγαλύτερα υπνοδωμάτια. Γιατί βλέπουμε παλιές διαρρυθμίσεις σπιτιών που έχουν μια τεράστια κουζίνα και μικρότερο χώρο για το καθιστικό, για το σαλόνι. Το οποίο δεν βολεύει. Βέβαια ήταν και η τάση τότε των οικογενειακών, ήταν διαφορετική η νοοτροπία και διαφορετική η καθημερινότητα. Οι παλιότερες γενιές λοιπόν θα θυμούνται ότι το σαλόνι ήταν για τους ξένους. Σαφώς. Έλεγε η μητέρα, δεν θα πάει κανένα στο σαλόνι και θα χαλάσει τον καναπέ, είναι για τους ξένους. Και υπήρχε και το χολ πάντα σε όλα τα σπίτια. Και το χολ. Το χολ ήταν... Σημαίνει στην ουσία διάδρομος. Ήταν ένας διάδρομος, ένα άχρηστο δωμάτιο, το οποίο το είχε για να
μπούμε σε αυτό σαν προθάλαμο, δηλαδή σαν προθάλαμο καταστήματος μέσα στην κατοικία. Δεν χρειάζεται. Βάζαμε την κρεμάστρα, κατάργησαν, την ομπρελοθήκη. Μπορεί να γίνει και τώρα. Μπορεί να γίνει και τώρα στην κεντρική είσοδο του διαμερίσματος ή της κατοικίας γενικότερα. Δεν ξέρω. Τώρα, μετά από την εποχή που λες παρόλα αυτά που κάνανε ενιαίο έχω διαπιστώσει βέβαια ότι κάνουν πολύ μικρά τα υπνοδωμάτια πια. Ναι, κάνουν μικρά τα υπνοδωμάτια. Έχει λογική αυτό. Εξοικονομούμε χώρο όπως είπαμε, αλλά ο χώρος νύχτας όπως τον λένε οι μηχανικοί δεν χρειάζεται να είναι πολύ μεγάλος. Δηλαδή ένα υπνοδωμάτιο δεν χρειάζεται να είναι τεράστιο όπως κατασκεύαζαν παλιά. Ναι. Είναι ο χώρος νύχτας. Στο υπνοδωμάτιο πηγαίνεις να κοιμηθείς. Ναι. Ή και να μην κοιμηθείς. Εντάξει, ό,τι θέλει ο καθένας. Άσε να το αφήσουμε ανοιχτό. Ωραία. Αυτό τώρα. Λοιπόν, άρα είναι λοιπόν, και αργά. Δεν θέλουμε μεγάλους χώρους για τα υπνοδωμάτια. Ναι, αλλά μετά ήρθαν τα μεγάλα κρεβάτια. Μάκη, περίμενε, μισό λεπτό. Εδώ θα πω πάλι τη γνώμη μου και σε αυτό. Υπάρχουν τα διπλά κρεβάτια, τα ημίδιπλά κρεβάτια, τα μονά κρεβάτια και τα υπέρδιπλα κρεβάτια. Τα king size. Και τα king size λοιπόν, τα οποία μπορείς, η φιλοσοφία είναι και η τάση είναι όλα να μεγαλώνουν σε μέγεθος, χωρίς να παρεξηγηθεί αυτό που θα πω. Να πούμε για τις τηλεοράσεις. Ξεκινήσαμε λοιπόν με μια τηλεόραση 14 inch και έχει φτάσει λοιπόν τηλεόραση 100 inch. Ναι. Άρα λοιπόν όσο μεγαλύτερη η τηλεόραση τόσο καλύτερα. Έχει μια λογική. Τώρα το κρεβάτι να είναι king size, με το που μπαίνεις μέσα αν ήταν τρόπος να είναι όλο το δωμάτιο κρεβάτι. Δίνεις ιδέες απόψε μέσα από αυτή την εκπομπή. Κάποιος θα παρεξηγήσει βέβαια τα λόγια μου. Όχι, δεν θα το παρεξηγήσει κανένας. Είναι έτσι πράγματι. Εμείς μπορεί να τα λέμε εδώ πέρα πιο ανάλαφρα για να υπάρχει και να περνάει πιο ευχάριστα η ώρα. Να περνάει ευχάριστα η ώρα. Σαφώς. Αλλά έτσι είναι και η αλήθεια είναι ότι έχω αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα, γιατί με το μεγάλο κρεβάτι που εγώ ήθελα, βασικά να πω την αλήθεια, ο Μπάμπης τι ήθελε, γιατί είναι και 2 μέτρα παλικάρι ζωή να έχει. Εγώ τι είναι, που να πάω το 1,60. Σου δώσαμε 2 μέτρα άντρα, οπότε ήθελε να χωράνε τα ποδαράκια του μέσα και το έχει πολλοί κόσμος λοιπόν αυτό το πρόβλημα. Εντάξει, με το ζόρι μεταχωρέσανε τα κομμωδίνο. Η αλήθεια είναι αυτή. Τέλος πάντων, ωστόσο είναι και αυτό ένα θέμα. Είναι ένα θέμα. Και να συνεχίσουμε λοιπόν για τα 2 τελευταία tip λοιπόν, που μας έχουν μείνει σε αυτά που μας έλεγες. Και θέλω να μας πεις εσύ τι έχεις για να σε ρωτήσω κάτι έξτρα αν δεν το πεις. Ναι, βεβαίως. Να συνεχίσουμε. Ναι, λοιπόν, βεβαίως. Τι άλλο πρέπει να κοιτάξουμε. Ναι, τι άλλο, εκεί είχαμε μείνει. Ναι. Λοιπόν, είπαμε, ανακεφαλαιώνουμε την τοποθεσία. Την περιοχή δηλαδή, την περιοχή τοποθεσία, να ελέγξει λοιπόν μέσα στο εσωτερικό του διαμερίσματος αν έχει αποφασίσει να έχει ξεχωριστό χώρο κουζίνας ή ενιαίο, που ξαναλέμε από το 1990 και μετά είναι περίπου όλα τα ίδια, δηλαδή ενιαίος χώρος σαλόνι κουζίνα και τα υπνοδωμάτια φυσικά ξεχωριστά. Μπράβο. Πόσα υπνοδωμάτια θέλουμε, να δούμε αν λειτουργούν όλα, ο απορροφητήρας, οι βρύσες, αν βγάζουν νερό, τα ντουλάπια αν είναι σε καλή κατάσταση, το μπάνιο αν έχει παράθυρο, αν δεν έχει παράθυρο, αν θέλουμε να έχει μπανιέρα, αν θέλουμε να έχει ντουσιέρα. Όλα αυτά τα πράγματα πρέπει να τα κοιτάξουμε. Να κοιτάξουμε πολύ βασικό τον προσανατολισμό. Να δούμε αν είναι διαμπερές. Να δούμε τα κουφώματα. Τα κουφώματα είναι αλουμινίου και αν είναι αλουμινίου έχουν μονά κρίσταλα, έχουν διπλά κρίσταλα. Άρα λοιπόν να δούμε αν είναι ενεργειακά αποδοτικό το διαμέρισμα. Έχουμε και αυτά βέβαια. Πολύ βασικό μέσα στην ενεργειακή απόδοση του διαμερίσματος είναι η θέρμανση. Τι σύστημα θέρμανσης έχει? Στην πόλη μας κυρίως είναι πετρέλαιο, δηλαδή είναι καλοριφέρ με λέβητα πετρελαίου. Δεν έχουμε τόσο πολύ διαδεδομένο το φυσικό αέριο όπως στη Βόρεια Ελλάδα. Βέβαια έχουμε και ανάλογη θερμοκρασία. Το χειμώνα δεν έχουμε τόσο χαμηλές θερμοκρασίες όπως η Βόρεια Ελλάδα ή άλλες περιοχές της χώρας μας ή άλλες χώρες. Ναι, σαφώς, ναι. Ο Καναδάς, παραδείγματος χάρη, έχει ακραία χαμηλά θερμοκρασίες. Δεν μπορεί να έχει το ίδιο σύστημα θέρμανσης με τη δική μας χώρα. Άρα λοιπόν κοιτάζει αυτό. Είναι βασικό. Εάν είμαστε σε πολυκατοικία, αν βρίσκεται σε πολυκατοικία το διαμέρισμα το ύψος των κοινοχρήστων,
Να μας πεις, το οποίο αφορά και την ενοικίαση αλλά και την αγορά, γιατί εντάξει κάποια πράγματα και ακόμα περισσότερα κοιτάζουμε όταν θα αγοράσουμε μια κατοικία. Σίγουρα. Είτε για ιδιοκατοίκηση είτε για επένδυση, αλλά θα είναι κάτι δικό μας. Πού κοιτάμε για υγρασίες, Μάκη, το πικραμένο αυτό θέμα? Το έχω ακούσει, το ακούω επανελειμμένως για τις υγρασίες. Η περιοχή μας, η γεωγραφική τοποθεσία λοιπόν της πόλης μας είναι σε τέτοιο σημείο που είτε θέλουμε είτε δεν θέλουμε θα υπάρχει υγρασία. Η υγρασία τι είναι? Είναι το ποσοστό υδρατμών στον ατμοσφαιρικό αέρα. Okay. Αυτό είναι η υγρασία. Τώρα υπάρχει πάλι η σύγχυση. Ναι. Λένε το σπίτι μου έβγαλε υγρασία. Ναι, έχουμε κάποια διαρροή από τις σωληνώσεις, δηλαδή από την υδραυλική εγκατάσταση του σπιτιού. Άρα έχουμε κάποια βλάβη σε κάποια σωλήνα, έχει τρυπήσει κάποια σωλήνα και φεύγει νερό στο πάτωμα, στους τοίχους, στην οροφή. Ένα αυτό. Πρέπει να το δει ειδικός. Γιατί ο κόσμος τα λέει υγρασία χωρίς να μας λέει συγκεκριμένα που είναι το πρόβλημα. Άρα πρέπει να έρθει ειδικός να το λύσει το πρόβλημα. Δεν έχει την απαραίτητη υδρομόνωση ο τοίχος και έτσι λοιπόν ένας εξωτερικός τοίχος περνάει το νερό, το βρόχινο νερό απ' έξω προς τα μέσα και έχουμε πρόβλημα, ή δημιουργείται αυτή η μούχλα, βλέπουμε απικίες από μύκητες, είναι αυτό το μαύρισμα που δημιουργείται στους τοίχους, το οποίο όμως δεν είναι από διαρροή. Όχι, αυτό είναι το φυσικό επακόλουθο νομίζω. Εάν δεν αερίζεται σωστά ο χώρος. Όχι μόνο, πολλές που μένουμε. Το λέω γιατί εγώ το ένα μου υπνοδωμάτιο, και να σημειώσω ότι δεν έχω νοικιάσει. Τέλος πάντων αυτή τη στιγμή ζούμε στη δικό μας σπίτι, οπότε δεν με κορόιδεψε κανένας. Ωραίο ήταν, το αερίζω κάθε μέρα, ωστόσο το ένα δωμάτιο είναι βορεινό. Στο βορεινό λοιπόν δωμάτιο που δεν το βλέπει ο ήλιος, γιατί έχω και δέντρα απ' έξω πολλά, έπιασε το κάσωμα της μπαλκονόπορτας γύρω-γύρω μία μικρή μαυριλίτσα που θέλει καθάρισμα. Ακριβώς. Το οποίο και κάθε μέρα το ανοίγω το δωμάτιο εγώ και αερίζεται, αλλά παιδιά είναι βορεινό, το βλέπει ελάχιστα ο ήλιος. Γι' αυτό το λόγο που είπες τώρα. Σαφέστατα, ναι, δηλαδή... Είναι κατάλληλες λοιπόν οι συνθήκες να αναπτυχθεί ο μύκητας. Το οποίο το καθαρίζεις λίγο με ένα σφουγγαράκι, δεν πειράζει, το έχεις λίγο, βάζεις και έναν αφιγραντήρα. Ακριβώς, βοηθάει πολύ και ο αφιγραντήρας. Άρα λοιπόν εδώ τώρα όταν αναπτύσσεται κάπου μούχλα δεν έχει να κάνει με την κατασκευή, γιατί εδώ υπάρχει σύγχυση τώρα. Αυτό θέλω να μας πεις. Δεν έχει να κάνει με την κατασκευή, δηλαδή έχουμε μονοτικά στους τοίχους, ωραία, αλλά εσένα σου έπιασε μούχλα λοιπόν γύρω-γύρω από το κάσωμα της μπαλκονόπορτας. Από το κάσωμα της εσωτερικά. Ναι. Εσωτερικά. Ναι. Και πιο πολύ, να πω την αλήθεια, είναι εκεί στην ένωση, δηλαδή θα έλεγε κανένας, όχι στον τοίχο, πιο πολύ πάνω στο κάσωμα είναι, το οποίο, γιατί φαντάζομαι επειδή παγώνει και είναι το πλαίσιο. Ακριβώς, του αλουμινίου, είναι διαφορά θερμοκρασίας. Είναι πιο... Είναι κρύο, δηλαδή κάνει κρύο έξω, ζέστη μέσα λόγω της θέρμανσης, υπάρχει αυτή η διαφορά θερμοκρασίες και γίνεται η υγροποίηση. Ναι. Εκεί λοιπόν και όταν έτσι... γίνεται η υγροποίηση αυξάνουμε λοιπόν τις συνθήκες, τις κάνουμε πιο ευνοϊκές να αναπτυχθεί ο μύκητας μας. Ακριβώς. Και το είπα έτσι γιατί στη δική μου περίπτωση δεν μπορώ να πω ότι ο ιδιοκτήτης με κορόιδεψε ή κάτι μου είπε. Ναι. Γιατί ούτε ότι έκανε κάτι ο ιδιοκτήτης. Παίζει ρόλο, γιατί πολλές φορές έχουμε την τάση να λέμε δεν μου τα είπε όλα, με κορόιδεψε, με εκμεταλλεύτηκε, ενώ είναι κάποια πράγματα. Γι' αυτό ρωτάμε εσένα που είσαι ειδικός εδώ πέρα, γιατί πρέπει αυτά τα πράγματα λίγο να ξεκαθαρίσουν. Μέχρι που μπορεί να υπάρξει εκμετάλλευση και σίγουρα, μέχρι που είμαστε κι εμείς λίγο υπερβολικοί σε κάποια θέματα. Στα τεχνικά όμως θέματα πρέπει να απευθυνόμαστε στους ειδικούς. Έτσι. Έχουμε πρόβλημα υγρασίας, διαρροής, μάλλον να το πούμε πιο σωστά. Υπάρχει πρόβλημα υγρασία, μπορεί να έχει πολλούς λόγους. Έχουμε διαρροή, πρέπει να φέρουμε το κατάλληλο. Ναι, να επισκευάσει. Εκεί λοιπόν έρχεται ο ιδιοκτήτης, στην περίπτωση ξαναλέμε που έχουμε νοικιάσει ένα σπίτι. Ο ιδιοκτήτης λοιπόν είναι υπεύθυνος ώστε να λειτουργεί σωστά, να λειτουργούν όλα μέσα στο διαμέρισμα. Υδραυλική εγκατάσταση, ηλεκτρολογική εγκατάσταση και ούτω καθεξής. Όταν παρουσιάζεται ένα πρόβλημα, ο ενοικιαστής οφείλει να ενημερώσει τον ιδιοκτήτη και ο ιδιοκτήτης λοιπόν πρέπει να μεριμνήσει για να αποκαταστήσει τη βλάβη. Εκεί είναι το θέμα.
έχουμε και αυτά τα προβληματάκια Έχουμε και αυτά τα ενίοτε. προβλήματα, βέβαια. Οπότε τυπικά, μιας και σε έχουμε μαζί μας, είναι ο ιδιοκτήτης πρέπει να το καλύψει. Εδώ πάλι είναι νομικό το θέμα, έχουν γίνει και δικαστήρια, έχουν βγει και δικαστικές αποφάσεις που λένε ποιος είναι υπόλογος, γιατί και ποιος θα πληρώσει, ο ενοικιαστής, θα πληρώσει ο ιδιοκτήτης, ποιος ευθύνεται, ποιος θέλει, έχει να κάνει με το συμφωνητικό, έχει να κάνει με την νομοθεσία. Και με τα χρόνια ίσως της ενοικίασης. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί σε αυτό, προσεκτικός και ο ιδιοκτήτης και ο ενοικιαστής όταν κάνει ένα συμφωνητικό. Απευθύνεται στον επαγγελματία να του λύσει οποιαδήποτε απορία. Κατά βάση το συμφωνητικό αυτό ποιον καλύπτει? Δεν μπορώ να πω ότι καλύπτει περισσότερο τη μία πλευρά, τον ένα συμβαλόμενο ή τον άλλο συμβαλόμενο. Πρέπει κανονικά να είναι δίκαιο. Ωραία. Ναι, γιατί κάποτε υπήρχε και αν θέλεις, ότι το συμφωνητικό καλύπτει τον ενοικιαστή πιο πολύ. Υπήρχε ενδεχομένως λανθασμένη άποψη. Γι' αυτό σε ρωτάω. Ανάλογα το περιεχόμενο του μισθωτηρίου. Ανάλογα τι γράφει. Εάν έχει συμφωνήσει κάποιος ότι είναι υποχρεωμένος ο ιδιοκτήτης να κάνει τα πάντα. Ναι, καλά. Και το έχουν συνυπογράψει. Γι' αυτό, παιδιά, κοιτάμε τυπογράφου. Βεβαίως. Όπως σε κάθε περίπτωση. Έτσι. Υπάρχει και αντίστοιχη παροιμία, αλλά δεν κάνει να την πούμε. Όχι, την ξέρουμε όλοι, είμαι σίγουρη. Αντίστοιχα, λοιπόν, και στην αγορά κατοικίας πρέπει να κοιτάξουμε τα ίδια, ή εκεί πρέπει να κοιτάξουμε και δύο πραγματάκια παραπάνω? Επειδή είναι αγορά κατοικίας, κοίταξε να δεις, και κάποια προβλήματα να εντοπίσουμε σε ένα κτίριο, εφόσον το δούμε και μας αρέσει η τοποθεσία, μας αρέσει σαν κτίριο, έχουμε στο μυαλό μας το πώς θα το διαμορφώσουμε. Άρα λοιπόν και κάποιο πρόβλημα να έχει το κτίριο, στην περίπτωση που θα το αγοράσουμε, λέμε το αγοράζουμε και θα το επισκευάσουμε, θα το ανακοινήσουμε. Άρα εκεί λοιπόν δεν μπορούμε να κοιτάξουμε αν έχει μια υγρασία σε έναν τοίχο. Δεν θα λειτουργήσει λοιπόν αποτρεπτικά για να μην το αγοράσουμε. Έτσι πρέπει να κοιτάξουμε άλλα πράγματα στην αγορά. Καταρχάς να δούμε, ξαναλέω πάλι, το ίδιο και στην περίπτωση της ενοικίασης, την τοποθεσία, την περιοχή. Αν είναι μονοκατοικία, τι οικόπεδο έχει. Έχει μεγάλο οικόπεδο, έχει μικρό οικόπεδο, τι σχήμα έχει εξαντλήσει το στην αγορά νομίζω ακόμα περισσότερο όλα αυτά. Σίγουρα. Γιατί είναι κάτι που θα μας μείνει. Είναι ανάλογα με την τιμή. Τι τιμή έχει, η τιμή πώλησης είναι λογική, είναι παράλογη. Εδώ έχουμε λοιπόν στην αγορά το αντίθετο από αυτό που έχουμε στα ενίκια. Ενώ τα ενίκια ανεβαίνουν, οι τιμές πώλησης πέφτουν. Δεν πέφτουν, είναι σταθερές. Εγώ αυτό έχω δει, δηλαδή στατιστικά έχω δει ότι είναι σταθερές. Τα τελευταία πόσα χρόνια? Τα τελευταία 5 χρόνια περίπου βλέπω μια σταθερότητα στις τιμές. Στα ενίκια, ξαναλέω, δεν μπορώ να πω ότι είναι τόσο αυξημένα στην πόλη μας σε σχέση με άλλες περιοχές. Ναι, όχι, δεν το συζητάω. Έχω ακούσει βέβαια. Ισχύει, είπαμε, ο νόμος προσφοράς και ζήτησης. Υπάρχει έλλειψη, αναγκαστικά θα ανέβουν. Αυτό γίνεται και με τα αγαθά. Ναι, εντάξει, δεν λέω, αλλά επειδή είναι, σου είπα, το πρώτο βιοπεριστικό πρόβλημα τώρα, η στέγη, είναι ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα. Σίγουρα. Γιατί δεν μπορείς να την παρακάμψεις. Δηλαδή, εντάξει, στα αγαθά. Καλός ή κακός, γιατί μας έχουν φέρει όλα πια να έχουν γίνει πολύτιμα αγαθά. Λες, εντάξει, δεν θα πάρω αυτό το μήνα στο σπίτι. Δυστυχώς δεν μπορείς να το πεις. Δεν μπορείς να πεις ότι δεν θα μείνω δεν θα μείνω σπίτι αυτό. Μα γι' αυτό το λόγο έχουμε και το κοινωνικό πρόβλημα που πολλοί έχουν γυρίσει στα πατρικά τους. Ακριβώς. Νέα παιδιά δεν φεύγουν από τα πατρικά τους. Σημαντικό πρόβλημα. Βεβαίως σημαντικό πρόβλημα. Άλλοι δεν περνάνε, ενώ είναι πολλή χρόνια σύντροφοι με κάποιον, δεν κάνουν οικογένεια. Δεν προχωράνε να εξελίξουν αυτή τη σχέση. Ακριβώς. Μα κοίταξε να δεις. Είναι κοινωνικό πρόβλημα. Όταν ένα ενίκιο είναι περίπου όσο ένας μισθός, και υπάρχει πολλές φορές ένας μισθός στο σπίτι, μοιραία πρέπει να υπάρξουν δύο, αλλά πολλές φορές υπάρχουν και περιπτώσεις που υπάρχει και για κάποιο διάστημα ένας μισθός στο σπίτι. Δεν γίνεται λοιπόν, οπότε αναγάγεται πια και σε κοινωνικό ζήτημα όλο αυτό. Ακριβώς, είναι αλήθεια. Δυστυχώς που γίνεται αυτό. Δυστυχώς, τέλος πάντων υπάρχουν οπότε σπίτια να απολούνται σε καλές τιμές στην περιοχή μας, τα έλεγες. Ναι, προκύπτουν και ευκαιρίες ανατακτά χρονικά διαστήματα. Εγώ σαν γραφείο προσπαθώ να ρυθμίζω εντός εισαγωγικών κατά κάποιο τρόπο τις τιμές
πώλησης των ακινήτων. Γι' αυτό παροτρύνω, βασικά είναι η πολιτική του γραφείου μας, να γίνεται εκτίμηση πριν από την ανάθεση πώληση. Δηλαδή όταν διαθέτουμε ένα ακίνητο για πώληση, κάνω υποχρεωτικά εκτίμηση της εμπορικής αξίας, ούτως ώστε να είναι ιδανική για την περίοδο που διανύουμε. Και να μην είναι και κανένας ρηγμένος, θα λέγαμε. Ακριβώς, δηλαδή και σωστά και δίκαια, σωστά εντός εισαγωγικών, γιατί τι είναι σωστό και λάθος. Δίκαια, πιο σωστή λέξη είναι δίκαια, και για την πλευρά του ιδιοκτήτη και για την πλευρά του υποψήφιου αγοραστή. Okay. Οπότε θα μας έλεγες, άμα θέλουμε κάποια επένδυση, να είναι κατάλληλες οι συνθήκες σιγά σιγά. Είναι κατάλληλες οι συνθήκες και πάντα είναι κατάλληλες οι συνθήκες. Κατά τη διάρκεια λοιπόν της τρέχουσας περίοδου προκύπτουν, όπως είπα, ευκαιρίες. Και στο παρελθόν υπήρχαν ευκαιρίες και στο μέλλον πιστεύω θα υπάρχουν ευκαιρίες. Αρκεί να απευθυνόμαστε στους ειδικούς. Και κάπως έτσι θα μας πεις και πού μπορεί να σε βρει ο κόσμος. Θα μας πεις λίγο πού είναι το γραφείο σου. Το γραφείο μας είναι κοντά στον πεζόδρομο της Αμαλιάδας, στο γνωστό λοιπόν πεζόδρομο της Αμαλιάδας. Σαφώς. Στη διεύθυνση Κολοκοτρώνη 20. Και μπορεί να σε βρει ο κόσμος για οτιδήποτε θελήσει, αγορά, ενοικίαση, επένδυση, οτιδήποτε άλλο θέλει να συζητήσετε. Και υπάρχει εκτίμηση ακινήτου. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Γενικώς οποιαδήποτε απορία έχει με επένδυση για ακίνητα, για πώληση, για αγορά ακινήτου. Το λέξη ακίνητο εννοούμε, περιλαμβάνει πολλά, έτσι, οικόπεδα, αγροτεμάχια, μονοκατοικίες, διαμερίσματα, επιχειρήσεις. Σαφώς. Και επιχειρήσεις. Γιατί εντάξει, έχουμε ανθρώπους που κάνουν την προσπάθειά τους. Ακριβώς. Υπάρχει κάποιο site που εξυπηρετεί. Βεβαίως. Και στα social media υπάρχει. Πες μας λίγο όχι την επικεφαλίδα. Πώς λένε, πώς θα σε βρούνε στο social media. Λοιπόν, είναι η διεύθυνση, λοιπόν, η ηλεκτρονική διεύθυνση στο σελίδο μας είναι www.stoubanou.gr. Ωραία. Φυσικά μπορούν να ψάξουν σε μία μηχανή αναζήτησης είτε με το επώνυμο λοιπόν Στούμπανος ή με συνθηκό γραφείο Στούμπανου. Και θα στις πρώτες λοιπόν καταχωρήσεις της Google θα μας βρουν. Το ίδιο και στα social media, στο Facebook, στο Instagram, αριθμό κινητού, σταθερό τηλέφωνο, email φυσικά, Viber, WhatsApp. Οπουδήποτε πάρετε θα υπάρχει ο Μάκης να σας απαντήσει και να συζητήσετε οτιδήποτε θέλετε. Και περνάμε σε ένα άλλο θέμα, γιατί ο Μάκης δεν είναι μόνο κτηματομεσίτης, είναι και γνωστός μουσικός της περιοχής πάρα πολλά χρόνια. Αρκετά χρόνια. Πάρα πολλά χρόνια. Δεν είσαι τόσο μεγάλος. Αρκετά χρόνια. Με μεγαλώνεις. Όχι βέβαια. Και να μας πεις λίγο και για την πορεία σου σε αυτό, γιατί είναι εξίσου σημαντικό. Ναι. Να υπάρχουν έτσι και τα καλλιτεχνικά, όπως υπάρχουν και ελπίζουμε να συνεχίσουν να υπάρχουμε. Πόσα χρόνια ασχολείσαι και με αυτό? Περίπου 25. Και είμαι 28. Εννοείται τι. Από τα 3 του λοιπόν ο Μάκης. Λοιπόν, πώς ξεκίνησες, να μας πεις λίγο, δεν ξέρω. Θέλω να ρωτήσω πολλά και για τη μουσική, γιατί είναι πολύ ωραία σαν θέμα. Βεβαίως. Πώς ξεκίνησες? Ξεκίνησε σαν χόμπι, έγινε επάγγελμα. Έγινε δεύτερο επάγγελμα, είναι η ενασχόληση, πάρα πολύ όμορφη ενασχόληση, το να ασχολούμαστε με τη μουσική. Καταρχάς είναι η μουσική, όπως και άλλες τέχνες, είναι έκφραση συναισθημάτων. Έκφραση ψυχής. Η ανώτερη λοιπόν των τεχνών, δεν το λέω εγώ, το λέει η βιβλιογραφία, αλλά στην πράξη λοιπόν το βλέπω και εγώ, ανώτερη των τεχνών. Είναι τέχνη και επιστήμη λοιπόν η μουσική, γιατί πρέπει να τη σπουδάσουμε τη μουσική, αλλά και πρέπει να είναι θεωρία και πράξη. Θεωρία και πράξη σημαίνει ότι πρέπει να έχουμε και την κατάρτιση, αλλά και την εξάσκηση λοιπόν για να καταφέρουμε να παίξουμε μουσική. Ναι, σαφώς. Τώρα, έτσι είναι. πώς ξεκίνησα? Ξεκίνησα λοιπόν επηρεασμένος από τον πατέρα μου, όπως και στην πρώτη δουλειά, ο οποίος για χρόνια ασχολούταν και ασχολείται με τη μουσική. Παραδοσιακό ελληνικό όργανο. Ωραία. Μπουζούκι. Έτσι. Ωραία. Επηρεασμένος λοιπόν, ακούσματα από πολύ μικρός, ασχολήθηκα κι εγώ.
πολύ μικρός. Από πολύ μικρός, πράγματι πολύ μικρός. Αλλά εσύ δεν έμεινες στο ένα μουσικό όργανο. Όχι, θα σου πω. Ναι, να μου πεις. Στην ηλικία των 8 λοιπόν ήταν η επαφή μου με το οδείο. Με το οδείο λοιπόν, στην Αμαλιάδα υπήρχε τότε η λεγόμενη σχολή αρμονίου, είχε ο Βασίλης ο Αθανασόπουλος. Από την Πάτρα είχε φτιάξει λοιπόν ένα παράρτημα στην πόλη μας. Δεν ξέρω αν το θυμούνται πολύ. Ήταν συγκεκριμένα στην Καλαβρίτων, στον πρώτο όροφο, σε ένα παλιό διόροφο κτίριο. Στον πρώτο όροφο λοιπόν ο Βασίλης ο Αθανασόπουλος είχε φτιάξει αυτή την ωραία σχολή. Ξεκίνησα λοιπόν εκεί 8 χρόνων. Συνέχισα στο ξακουστό ηλιακό οδείο της Αμαλιάδας, του αείμνηστου μουσικού και μουσουργού Χρήστου Μποζίκη. Ακριβώς. Έτσι. Ήμουνα εκεί στο πιάνο, συνέχισα με μαθήματα πιάνο εκεί, θεωρία λοιπόν της μουσικής, αρμονία λοιπόν, μαθήματα αρμονίας, μαθήματα ιστορίας, μορφολογίας της μουσικής. Είχα καθηγητή τον ίδιο το Χρήστο τον Μποζίκη. Λέω γιατί λες ότι ήσουν 8 χρονών και σαφέστατα όλα αυτά είναι στην πορεία χρόνων που μας ανέφερες. Όμως υπήρχε, να σχολιάσω, ότι υπήρχε πάθος τότε, τα παιδιά μαθαίνανε, κάνανε τέτοια μαθήματα και είναι κάτι το οποίο λείπει από τα σημερινά παιδιά. Το πάθος τους για πράγματα συνολικά, αλλά και πιο συγκεκριμένα πάνω στη μουσική. Δηλαδή πόσοι τότε πηγαίνανε πιάνο, αρμονία και... Έχω να σου πω ότι θυμάμαι πάρα πολλά παιδιά τότε. Πάρα πολλά παιδιά. Τώρα δηλαδή δεν ξέρω, η Αμαλιάδα νομίζω έχει κάποιο... Δεν ξέρω αν λειτουργεί το οδείο του Δήμου. Το δημοτικό. Ναι. Δεν ξέρω αν έχει καθηγητές και πόσα όργανα τέλος πάντων. Πολλά προβλήματα έχω ακούσει ότι υπήρχαν, ότι υπολειτουργούσε, ότι υπολειτουργεί. Τέλος πάντων, και άλλο ένα οδείο ιδιωτικό. Ναι. Δεν υπάρχει, αλλά δεν υπάρχει και αυτή η ζήτηση. Δηλαδή πλέον έχουμε... τέλος πάντων. Υπάρχει και ένα ιδιωτικό οδείο φυσικά. Ναι. Έτσι, το οποίο έχω ακούσει καλά λόγια. Όχι, κάνουν εξαιρετική δουλειά. Γιατί γνωρίζουμε τον ποιος το έχει, σαφώς. Γνωρίζουμε και τον ιδιοκτήτη του. Αλλά νομίζω ότι λείπει αυτό το πάθος από τα σημερινά παιδιά, γιατί πιο παλιά υπήρχαν πολλοί άνθρωποι, πολλά παιδιά που κάτι πηγαίνανε. Έχει να κάνει με τις επιρροές. Σαφώς, με τις επιρροές, με τις εποχές. Ακριβώς. Από τη στιγμή που ζούμε στην εποχή της εικόνας και μας ενδιαφέρει μόνο η εικόνα και τίποτα παραπάνω. Κάνω πολλές εκπομπές εδώ πέρα με παιδαγωγούς. Θέλω να κάνω και να σου πω την αλήθεια, είναι αυτό το νούμερο ένα πράγμα που συζητάμε. Ενώ πλέον έχουμε όλα τα μέσα, έχουμε σταματήσει να κάνουμε τα περισσότερα πράγματα. Ακριβώς. Πλέον δεν κάνουμε τίποτα. Ακριβώς. Και τι να πούμε για τη μουσική. Όπως προείπα, είναι η ανώτερη των τεχνών. Χωρίς φυσικά να θίξουμε τις υπόλοιπες τέχνες. Όχι, αλλά κοίταξε, είναι κάτι το οποίο δεν ξέρω αν ο άνθρωπος, ρε παιδιά, ζει χωρίς μουσική. Όχι. Νομίζω ότι όλη μας η ζωή είναι μέσα σε ήχους. Ένας φιλόσοφος είχε πει λοιπόν, χωρίς τη μουσική η ζωή θα ήταν ένα σφάλμα. Είχε άδικο. Όχι. Ακριβώς. Εγώ το έχω ζήσει και στην πράξη. Οπότε ξεκίνησες λοιπόν, έφτασες στην εφηβεία. Έφτασα στην εφηβεία και ασχολήθηκα επαγγελματικά. Δηλαδή από την εφηβεία και μετά ξεκίνησε λοιπόν μια ανωδική πορεία λοιπόν, και εφόσον εξελίχθηκα και σαν μουσικός σε πάρα πολλά σχήματα και σε αρκετά είδη και σε αρκετά όργανα. Ευρεία οργανογνωσία λοιπόν. Ευρεία. Νομίζω δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο γιατί πολλοί νομίζουν, μου λένε εντάξει, παίζεις πάρα πολλά όργανα, αφού έμαθες το ένα μαθαίνεις εύκολα και το άλλο, μαθαίνεις και το... Δεν είναι έτσι, το κάθε όργανο είναι ξεχωριστό. Έτσι. Είναι σαν να λέμε ότι οδηγούμε μηχανάκι και μετά οδηγούμε και ένα πλοίο. Ασφαλώς. Μεταφορικό μέσο είναι και αυτό, αλλά μετά οδηγούμε και αεροσκάφος. Δεν γίνεται. Ναι, σαφώς. Έχει διαφορά μεγάλη. Εντάξει, δεν μιλάω για την κατηγορία των οργάνων. Όλα τα έγχορδα έχουν την ίδια φιλοσοφία, όλα τα πληκτροφόρα έχουν την ίδια φιλοσοφία, όλα τα κρουστά έχουν την ίδια φιλοσοφία. Εντάξει, σαν κατηγορία οργάνων. Αλλά
Το κάθε ένα έχει το βαθμό δυσκολίας. Οπωσδήποτε δεν είναι εύκολο. Δεν συνεπάγεται ότι αν χορεύουμε ένα είδος, χορεύουμε μετά. Άμα χορεύεις ένα, είναι όλα τα είδη. Εντάξει, τι θα κάνεις, θα κουνηθείς λίγο πιο έτσι. Παραπάνω, Δεν είναι έτσι και μπράβο σου που, γιατί πραγματικά δεν είναι εύκολο και όσοι έχουν μία γνώση πάνω στη μουσική το καταλαβαίνουν αυτό που συζητάμε αυτή τη στιγμή. Ακριβώς. Οπότε, πώς ξεκίνησε η επαγγελματική σου πορεία? Πώς ξεκίνησε, ποια ήταν η πρώτη δουλειά? Θέλεις να μας πεις? Επαγγελματικά, λοιπόν, ήταν το 1998, στην ηλικία των 2. Μα πράγματι, το 98 έχεις γεννηθεί το 98. Εκεί κοντά, ό,τι περπάταγες. Ό,τι περπατούσα, Okay. λοιπόν. Ξεκίνησα και τη μουσική. Το 1998, λοιπόν, σε ένα εστιατόριο, λοιπόν, έπαιζε μπουζούκι ο πατέρας μου, λοιπόν, και εγώ ξεκίνησα με αρμόνιο τότε. Τι ωραία. Τα πλήκτρα. Τα λεγόμενα, τότε, ναι. Τα λεγόμενα με κάποιον τραγουδιστή εκεί. Ήμασταν 3 άτομα, δηλαδή μικρό σχήμα. Ξεκινήσαμε από εκεί. Προχώρησα λοιπόν μετά σε μεγαλύτερα μαγαζιά, σε μεγαλύτερα, μην τα πούμε τώρα γιατί είναι πάρα πολλά. Είναι πάρα πολλά. Ξεκίνησα λοιπόν από την περιοχή μας και σχεδόν πήγα σε όλα τα μαγαζιά της περιοχής. Λοιπόν, δεν θα το θυμάσαι, αλλά εγώ σε θυμάμαι λίγο πιο μεγάλο, δηλαδή είχες βγάλει και δόντια, σε ένα πάρα πολύ γνωστό έτσι μαγαζί που έχει αφήσει εποχή στην πόλη της Αμαλιάδας, και μιλάω για το κέντρο Στέφανος, και ήσουνα, εντάξει, με θυμάσαι εκεί? Σε θυμάμαι εκεί γιατί είχα την τύχη να είμαι μέσα σε τέτοιου είδους μαγαζιά και από πολύ μικρή, εγώ δηλαδή τότε, εντάξει, να σοβαρευτούμε τώρα, πήγαινα γυμνάσιο, αρχές γυμνασίου ήμουνα, αλλά είχα την τύχη να την έχω ζήσει και αυτή τη νύχτα, γιατί τώρα δεν υπάρχει νύχτα και δεν υπάρχει διασκέδαση, γι' αυτό το λέω αυτό. Γιατί είχα τη μαμά μου μέσα που τραγουδούσε σε αυτό το μαγαζί και έχετε συνεργαστεί πολλά χρόνια. Ναι. Και μου έχει μείνει έτσι, ο Μάκης τότε άνοιγε το πρόγραμμα με ένα κομμάτι χωρίς στίχους. Ήταν ορχιστρικό. Ναι. Και το θυμάμαι με τόση αγάπη, το είχα λατρέψει αυτό το κομμάτι και ήταν έτσι πάρα πολύ ωραία. Και να αναφερθούμε λίγο, νομίζω αξίζει και σε εκείνα τα χρόνια, γιατί υπήρχε η νύχτα, η διασκέδαση. Ακριβώς. Που τώρα δυστυχώς υπάρχει κόσμος, τα πολύ νέα παιδιά που τελειώνουν το Λύκειο δεν θα το γνωρίσουν αυτό. Ισχύει. Και είναι κρίμα. Πλέον τα νυχτερινά κέντρα διασκέδασης είναι λίγο ντεμοντέ. Δεν υπάρχουν νυχτερινά κέντρα διασκέδασης. Υπάρχουν, αλλά στις μεγαλύτερες πόλεις. Ναι, σαφώς. Εγώ μιλάω γιατί, κοίταξε, πάντα ξεκινώντας από εδώ, επειδή εδώ μένουμε. Ναι, σίγουρα. Εντάξει, τώρα, εγώ δεν νομίζω ότι κανένας μπορεί να πηγαίνει κάθε Σαββατοκύριακο στην Αθήνα, ας πούμε, ή στην Πάτρα, αν θες, για πιο κοντά, και μόνο για τη διασκέδασή του. Ενώ παλιότερα και εδώ υπήρχαν τουλάχιστον 3-4. Και παραπάνω. Και όσο πιο παλιά, δεκαετία του 80. Ασφαλώς, και κάπως έτσι μάθαιναν και οι νεότερες γενιές, ας πούμε, το λαϊκό τραγούδι. Ακριβώς. Ενώ τώρα δεν υπάρχει αυτό. Δεν μεταλαμπαδεύεται και όλο αυτό που ήταν. Ακριβώς. Το λέω γιατί ήταν μια συγκεκριμένη ατμόσφαιρα όλο αυτό. Ακριβώς. Δυστυχώς που δεν υπάρχουν αυτά τα μαγαζιά, έγιναν ντεμοντέ. Εδώ έπαιξε ρόλο και η οικονομική κρίση, έτσι. Οι επιχειρηματίες δεν μπορούσαν να ανταπεξέλθουν, είναι τα έξοδα πάρα πολλά. Για ένα νυχτερινό κέντρο διασκέδασης, λοιπόν, οι απαιτήσεις οικονομικές είναι πολύ μεγάλες, είναι αυξημένες, και έτσι λοιπόν. Πώς τη θυμάσαι αυτή την εποχή, γιατί την έζησες, τη δούλεψες? Εγώ, εντάξει, την πρόλαβα λίγο στον απόϊχο όταν βγήκα έξω στην αγορά εργασίας, αλλά εσύ... Ναι, σίγουρα και εγώ προς τον απόϊχο την πρόλαβα, αλλά εντάξει, πήγαμε και σε άλλες περιοχές. Δηλαδή, εγώ όταν σπούδαζα, παραδείγματος χάρη, πάλι δούλευα στην Κεφαλονιά, συγκεκριμένα στο Αργοστόλι. Είχα δουλέψει στην Πάτρα και δουλεύω τώρα και στην Πάτρα μουσικά. Δυστυχώς εδώ στην περιοχή μας όμως συρρικνώθηκε η διασκέδαση. Συρρικνώθηκε. Ναι, πάρα πολύ. Υπήρχαν, πώς λέγαμε τότε, το πενθήμερο της διασκέδασης. Τότε ναι, το πενθήμερο. Και παλιότερα, οι παλιοί μουσικοί το θυμούνται, το 7ήμερο. Το 7ήμερο. Ναι. Κάθε μέρα ξενυχθούσα. Έτσι, ακριβώς. Είπες ότι σπούδαζες. Ναι. Τι σπούδασες? Έχω σπουδάσει τεχνολόγος Ιαπώνος
Είναι η άλλη ιδιότητα, δεν εξάσκησε το επάγγελμα ποτέ. Από επιλογή. Από επιλογή, εντάξει. Από επιλογή. Σε κέρδισαν 2 άλλες δουλειές. Ακριβώς. Και τις οποίες κάνεις και τις 2 πάρα πολύ καλά και είναι προς τιμήν σου. Γιατί ειδικά η μία που είναι η μουσική, σαφώς και ο χώρος του real estate είναι συνεχόμενα εξελισσόμενος. Και πρέπει να είσαι ενημερωμένος σε πολλά πράγματα που... Ακριβώς. Δεν είναι η δουλειά σου όλα, έχει παρακλάδια. Έτσι, αλλά και η μουσική, επειδή νομίζω πρέπει να βάλεις την ψυχή σου μέσα, είναι και αυτό ένα εξελισσόμενο που θέλει την εξασκήσή του. Θέλει να ασχοληθείς, να το αγαπήσεις για να σε αγαπήσει. Και από τη στιγμή που το χόμπι γίνεται επάγγελμα και είσαι επαγγελματίας, πρέπει καλείσαι μετά να είσαι ενημερωμένος λοιπόν. Στα πάντα σαν μουσικός. Περνώντας λοιπόν ο καιρός και αφού ξεκίνησες με πλήκτρα και σιγά σιγά, όπως μας είπες, πήγες σε αρκετά μαγαζιά. Ακριβώς. Και έγινε γιατί όχι η δεύτερη δουλειά σου, έτσι. Ακριβώς. Ποια άλλα μουσικά όργανα παίζεις εσείως? Κυρίως είναι πλήκτρα, δηλαδή για τους θέατες μας αρμόνιο, γιατί πλήκτρα έχει και το πληκτρολόγιο του υπολογιστή, έτσι. Δεν θα ήθελα να πιστέψω ότι κάποιος κατάλαβε κάτι τέτοιο. Πλήκτρα λοιπόν και κυρίως πλήκτρα και ηλεκτρικό μπάσο. Ωραία. Αυτά είναι τα όργανα λοιπόν που ασχολούμαι επαγγελματικά. Τώρα σίγουρα παίζω και κιθάρα, τραγουδάω. Παιδιά, ναι, είναι πολύ καλό στα φωνητικά. Και φυσικά έχω συνθέσει και δικά μου κομμάτια. Ακόμα καλύτερο αυτό. Αυτά πρέπει να ακούγονται. Έχω κάνει και κάποιες μικρές παραγωγές, δηλαδή κάποια demo που έφτιαξα μόνος μου στο δικό μου το home studio. Εξαιρετικά. Σε αντίστοιχο κανάλι στο YouTube. Τέλει. Μουσικό κανάλι. Μουσικό κανάλι, το οποίο άμα θέλει κάποιος να σε ακούσει, πώς είναι? Μάκης Τούμπανος, αν γράψει την αναζήτηση στο YouTube θα με βρει εκεί. Πάρα πολύ ωραία. Έχω φτιάξει και κάποια cover, κάποια βιντεάκια, αλλά είναι λίγο σατιρικά. Έτσι. Όλα πρέπει να υπάρχουν. Έτσι. Αν μπορούσες να επιλέξεις να παίζεις μόνο ένα μουσικό όργανο, ποιο θα ήταν αυτό? Εκείνο που με έχει κερδίσει είναι το ηλεκτρικό μπάσο. Ναι. Ναι. Όχι τα πλήκτρα. Θα έλεγα ότι θα έλεγες τα πλήκτρα. Το ηλεκτρικό μπάσο. Ωραία, ενδιαφέρουσα πληροφορία. Ναι. Αυτό τον καιρό λοιπόν είσαι στην Πάτρα? Αυτό τον καιρό είμαι στην Πάτρα. Είμαι από το καλοκαίρι στο Μετρόπολη στο θερινό, στην Πάτρα, και συνεχίζουμε στο Μετρόπολη στο χειμερινό. Σούπερ. Είναι τριήμερο, είναι Παρασκευή βράδυ, Σάββατο βράδυ και Κυριακή απόγευμα. Ναι. Σημαντική συνεργασία με τον Κυριάκο Παπαδόπουλο. Μπράβο. Μουσικό συνθέτη. Είναι πολύ γνωστός στην Ελλάδα. Έχει γράψει τραγούδια που ακούμε στο ραδιόφωνο. Και όχι μόνο πλέον, τώρα ραδιόφωνο άκουγαν παλιά, αλλά τώρα πλέον με την εξέλιξη λοιπόν της τεχνολογίας ακούμε πλέον και στο YouTube οποιοδήποτε τραγούδι, podcast και το καθεξής, Spotify και μέσα από τα social media. Άρα λοιπόν έχουμε τον Κυριάκο Παπαδόπουλο, συμμετέχει στο πρόγραμμα της Παρασκευής και του Σαββάτου με μια ομάδα 6 τραγουδιστών, δηλαδή είναι 3 τραγουδίστρες, 3 τραγουδιστές. Μεγάλη ομάδα. Είναι μεγάλη ομάδα, πολυμελή ορχήστρα, εκεί παίζω ηλεκτρικό μπάσο. Αυτό που θέλεις, ακριβώς. Ο Κυριάκος Παπαδόπουλος έχει γράψει πάρα πολλά γνωστά κομμάτια σε πολλούς καλλιτέχνες, στον Νίκο Κουρκούλη, στον Νίκο Βέρτη, στην Πάολα. Είναι πάρα πολλά τα τραγούδια του. Οπότε είναι και για σένα, θα λέγαμε, αλλά και για τους υπόλοιπους μουσικούς που συνεργάζεστε, μία εμπειρία όλο αυτό. Βεβαίως. Τιμή μας να συνεργαζόμαστε με αυτόν τον άνθρωπο. Και Κυριακές με απόγευμα είναι κάτι ξεχωριστό στην Πάτρα. Είναι ένα αφιέρωμα στη δεκαετία του 80, 80's λοιπόν. Τι όμορφο. 80's, περίπου από τις 8 το απόγευμα μέχρι τη 1 το βράδυ. Είναι απογευματινό. Είναι πάρα πολύ ωραία. Έχουμε αναβίωση λοιπόν της δεκαετίας του 80, δηλαδή τη νυχτερινή διασκέδαση στη δεκαετία του 80. Όπως παλιά λοιπόν. Να το ακούσει όποιος θέλει να το αναβιώσει. Ακριβώς. Αυτό, ή κάποιος που δεν το έχει ζήσει. Ακριβώς. Και θέλει να δει πώς ήταν. Να δει πώς ήταν. Έχει πάρα πολύ κόσμο. Ειδικά τις Κυριακές και τις υπόλοιπες μέρες, αλλά ειδικά τις Κυριακές. Μα είναι δυνατόν? Είναι γεμάτο το μαγαζί. Ο κόσμος έρχεται, διασκεδάζει με την ψυχή του στην κυριολεξία και σπάει και πιάτα.
Γύψινα πιάτα όπως και τότε. Μάκη, τι κοινό έχετε εκεί πέρα? Έρχονται πιο όλες πολύ. Όλες τις ηλικίες. Σε ρωτάω γιατί. Με το σκεπτικό, έρχεται πιο πολύ μεγαλύτερος κόσμος που θέλει να το ξαναζήσει, Ναι. ή έρχεται Ναι. και πιο νέος που θέλει να δει πράγματι πώς ήταν? Το μεγαλύτερο ποσοστό είναι κόσμος που είχε ζήσει τη δεκαετία του 80 και θέλει να το ξαναζήσει. Αλλά έρχονται και φυσικά νεότερες ηλικίες. Και πολύ καλά κάνουν για να δούνε πώς ήταν, γιατί δεν ξέρουμε δεν ξέρω αν θα το ξαναέχουμε Και αυτό. διασκεδάζουν και τους αρέσει πάρα πολύ και ξαναέρχονται φυσικά. Αυτό το αφιέρωμα το κάνει το Μετρόπολης 6 με 7 χρόνια. Νομίζω είναι ο 7ος χρόνος τώρα που το κάνει. Εξαιρετικά και μπράβο. Και συνεχίζει, ναι. Ναι, και θα συνεχίζει, γιατί είναι κάτι που λείπει, και γιατί όσο το σκέφτομαι, είναι κάτι που ακόμα και να ξαναγυρίσει δεν θα είναι το ίδιο. Σίγουρα. Έχω αυτή την εντύπωση. Ναι, σίγουρα. Αλλά αν έρθεις στο μαγαζί, που θα είναι χαρά μας μεγάλη να έρθεις, θα νιώσεις ότι έχεις μπει σε μια χρονοκάψουλα. Λοιπόν, μπαίνεις μέσα και λες τι γίνεται εδώ. καλωδιακό μικρόφωνο, ενδυμασία ανάλογη λοιπόν στους καλλιτέχνες. Λοιπόν, δεν το ήξερα. Σπάσιμο πιάτων, γαρίφαλα. Τώρα το μαθαίνω κι εγώ εδώ στην εκπομπή. Και το πρόγραμμα ανάλογο δηλαδή. Έτσι. Λοιπόν, θα πάρω τη μαμά μου και θα έρθω. Έτσι, μαμά, θα της αρέσει πολύ. Μαμά, ετοιμάσου ντύσου, θα φύγουμε. Τώρα θα πάμε μαζί με το Μάκη. Λοιπόν. Και θα τραγουδήσει κιόλας. Εννοείται. Σαν guest star. Εννοείται. Η μητέρα μου, εντάξει, ένα από τα πράγματα που λέω γαμώτο σε αυτή τη ζωή είναι που δεν μπόρεσε μετά, αφού κλείσανε όλα εδώ πέρα, να εξασκήσει κι άλλο αυτό το επάγγελμα που έκανε. Τέλος πάντων, κάτι που σου έχει μείνει από τα παλιά τα χρόνια, έτσι για να κλείσουμε λίγο πιο όμορφα. Εννοείς τα μουσικά. Κάτι που μου έκανε εντύπωση, κάτι που έχεις κρατήσει, κάτι που αναπολύεις, κάτι που έχεις κρατήσει μέσα σου, το οποίο είναι όμως έτσι νοσταλγικό και όμορφο. Νοσταλγικό και όμορφο, κοίταξε, δεν είναι κάτι συγκεκριμένο, γιατί σου ξαναλέω, από τότε που ξεκίνησα λοιπόν μέχρι και τώρα δεν έχω σταματήσει καθόλου. Ναι, σαφώς, αλλά σίγουρα θα είδες διαφορές ανά τα έτη. Ναι. Εγώ αυτό λέω. Ως προς τη διασκέδαση, ναι. Ότι ο κόσμος δεν διασκεδάζει το ίδιο. Δεν διασκεδάζει το ίδιο. Είναι πιο μαζεμένος, είναι πιο κουμπωμένος εντός εισαγωγικών. Και πώς να μην είναι κουμπωμένος, τα είπαμε και πριν. Αυτό είναι ένα μεγάλο κοινωνικό πρόβλημα, γιατί και λεφτά να έχεις, να το πω λαϊκά, πολλές φορές δεν έχεις τη διάθεση με αυτά που συμβαίνουν γύρω σου. Έχει σημαντικό ρόλο και η περίοδος του κορονοϊού. Πολύ σημαντικό. Αλίμονο. Νομίζω ότι έπαιξε τον καθοριστικό ρόλο πια. Από το lockdown και μετά βλέπουμε και αλλαγή στη συμπεριφορά των ανθρώπων. Έτσι. Εάν θα έχεις καλεσμένους στην εκπομπή σου και ψυχολόγους, θα στο πούν αυτό. Το έχω στα προσεχώς και αυτό. Στα προσεχώς λοιπόν να το κάνεις, να φέρεις λοιπόν ψυχολόγους να αναλύσουν περισσότερο λοιπόν, που είναι η δουλειά τους και είναι γνώστες του αντικειμένου, να αναλύσουν περισσότερο λοιπόν ποιες είναι οι επιδράσεις της περίοδου του κορονοϊού και συγκεκριμένα του lockdown. Ναι. Ήταν πρωτόγνωρο. Δεν είχε ξανασυμβεί αυτό παγκοσμίως. Και σε τόσο διάστημα, έτσι. Με τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα είχε επίδραση λοιπόν στην ψυχολογία των ανθρώπων. Φυσικά και στη διασκέδαση. Άρα συνήθισαν να μένουν στο σπίτι. Τον ιδρυματισμό. Ακριβώς. Και τον εγκλισμό γενικώς. Οπότε, παιδιά, όσο μπορούμε να βγαίνουμε, να είναι πρώτης τάξης ευκαιρία να πάμε όλοι εκεί που λέει Μάκη, στο Μετρόπολης, είπες έτσι, στην Πάτρα. Στο Μετρόπολης, στην Πάτρα, και φυσικά. Να ζήσουμε αυτό το απόγευμα, ωραία. Και φυσικά θα ήταν χαρά μου μεγάλη να δημιουργηθεί κάτι εδώ, στην πόλη μας. Κάτι τέτοιο. Έτσι, γιατί δεν μπορούμε να φύγουμε όλοι, όπως είπες και πριν, να πηγαίνουμε στην Πάτρα ή στην Αθήνα να διασκεδάσουμε. Δυστυχώς. Είναι σημαντικό. Απευθυνόμαστε λοιπόν στους επιχειρηματίες εδώ της περιοχής μας. Και στους επιχειρηματίες να το δουν, να μας ρωτήσουν πώς γίνεται, ποιο είναι το κλειδί της επιτυχίας μετά από τόσα χρόνια. Κάτι ξέρετε κι εσείς. Ακριβώς. Αλλά εγώ θα έλεγα ότι επειδή εδώ στην Αμαλιάδα, γενικότερα στο νομό, αλλά στην Αμαλιάδα έχουμε εξαιρετικούς μουσικούς, εξαιρετικούς ανθρώπους που μπορεί να γράφουν μουσική, στίχους και να κάνουν μέχρι και ενορχιστρώσεις. Έχουμε πάρα πολύ πλούσιο υλικό σε πολλά μουσικά είδη. Θα έπρεπε, νομίζω, να τους εκμεταλλευτούμε λίγο περισσότερο. Ακριβώς. Θα επιληφθούμε του θέματος με τον Μπάμπη. Να επιληφθείτε του θέματος.
Θάνατος με τον Μπάμπη και με όλους τους εξαίρετους συναδέλφους σας στα μουσικά. Βεβαίως. Εγώ θα σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσουν σήμερα μαζί μας. Μας έλυσες πάρα πολλές απορίες. Ελπίζω να πέρασεις καλά. Χαρά μου μεγάλη. Εγώ πέρασα υπέροχα. Πάρα πολύ και εγώ το ίδιο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Οπότε ελπίζω και εσείς να περάσατε καλά, αγαπητοί μας τηλεθεατές, γιατί ο Μάκης μας εδώ πέρα ήταν κατατοπιστικότατος. Εγώ να ευχαριστήσω για ακόμα μία φορά το Real People Studio για τη φιλοξενία, το Χαράλαμπο Κοντοπανάγο στη σκηνοθεσία και σε όλη την παραγωγή, για να βγαίνει αυτό το υπέροχο αποτέλεσμα στις οθόνες σας κάθε εβδομάδα, και φυσικά όλους εσάς που με έχετε αγκαλιάσει την εκπομπή και περιμένετε κάθε φορά να μας δείτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό σας βράδυ. Τα λέμε την άλλη Δευτέρα.